Καλώς ήρθατε στην κολλητική ταινία. Κολλητική ταινία. Κολλητική ταινία, ναι. Κολλητική ταινία. Podcast για ταινίες, όχι για κολλητικές ταινίες, οπότε Ναι. όχι για construction working και τέτοια. Απλά σκεφτήκαμε ότι είναι πολύ έξυπνο. Ναι, απλά σκεφτήκαμε ότι είναι έξυπνο, γιατί ρε φίλε, ξέρεις, θα μιλήσουμε για ταινίες όπου κολλάνε στο μυαλό και δεν μπορείς να τις βγάλεις από αυτό. Κάναμε και τη ρήμα μας, πάμε να ξεκινήσουμε ωραία και δυναμικά. Ναι, γενικώς το χιούμορ μας, ειδικά το χιούμορ του πώς το λένε, του co-host μου εδώ πέρα είναι πολύ λογοπαίγνια. Ναι, παιδιά, να το και ξέρετε, κυριοπαίγνια. να το ξέρετε, είναι βαρύ, μπορεί να είναι Είναι κακό, βαρύ. μπορεί να σας κάνει να πλησίσετε τον εαυτό σας, Και αλλά εμάς, I guess, αλλά απλά να ξέρετε που μπλέκετε. αυτό. Οπότε ναι, είμαστε εγώ είμαι ο Δημήτρης και αυτός είναι ο... Αχιλλέας, Είμαστε τα αδέρφια Ρούσου, όχι αδέρφια Ρούσο, ναι. μην ενθουσιάζεστε. Δεν γυρίσαμε εμείς τα Extraction. Το πρώτο πράγμα που σκέφτεσαι όταν σου Το- λέει κάποιος Russo Brothers είναι το Extraction. Το πρώτο πράγμα που σκέφτομαι είναι το Extraction. Γιατί φίλε είμαι μεγάλος φαν και ό,τι και να πούνε Extraction σκέφτομαι πρώτο. Αλλά ξέρεις τι, δεν τα έχουν σκηνοθετήσει. Sorry που στο λέω αυτό, φίλε. Α, Τα έχουν κάνει produce μόνο. εντάξει, τώρα Σκηνοθετήσαν καταστράφει. το Greyman. Το αγαπημένο μας Greyman. Το Greyman, όπου το Greyman. Είδα τις προάλλες ένα post που λέει ο Chris ο Evans έχει κάνει, λέει, σερί 4 κακές ταινίες. Όπου π.χ. εντάξει αυτό το Ghosted με την, πώς τη λένε, Με την την άλλη, άλλη, πρέπει να είναι κακό. Φαίνεται AI generated ταινία εντελώς. Αλλά είδα μέσα ότι είχε και τον Greyman. Και εντάξει, το Greyman δεν ήταν τέλειο. Αλλά ρε παιδιά, ήταν σκατοτενία. Δηλαδή. Ναι, συμφωνώ, πολύ hate. Ναι. Ήταν λίγο generic σε κάποια σημεία, αλλά δεν ήταν κακό να πεις ότι. Δεν ήταν σαν αυτό που είδαμε το άλλο του Netflix, το Heart of Stone, με την Gal Gadot, Ωχ, Παναγιά μου, τι ήταν αυτό. όπου ήταν ουσιαστικά ένα πολύ κακό Mission Impossible. Πω. Δηλαδή, ήταν- Αυτό ήταν η generated ταινία. Αυτό. Ναι, Πω, πω. ναι. Τέλος πάντων, ναι, οπότε αυτοί είμαστε, Αχιλλέας και ο Δημήτρης. Μας αρέσουν οι ταινίες. Αρκετά. Αν το καταλάβατε. Αρκετά. Καταλάβατε. Όχι, πάντα είχαμε. Από μικρά είχαμε πάντα μία. Όχι αναγκαστικά. Απλά είχαμε τον πατέρα μας που μας έδειχνε να κάνω ταινίες. Α, μπράβο. Κάποιος που δεν έπρεπε να μας δείξει την ηλικία που μας έδειξε, αλλά δεν πειράζει. Ναι, π.χ. είδαμε το Alien τι σε ηλικία 11-12. Εγώ ήμουν 9, εσύ ήσουν 11. Ναι. Ναι, ναι. Οπότε το πρώτο Alien, ξέρω, ούτε καν το 2 που είναι πιο πολύ δράση, ξέρω, το 1 που είναι. Μα τα είδαμε και με τη σωστή σειρά. Είδαμε και αυτό το απέσιο πράγμα που είναι το 3 και το 4. Εγώ δεν τα έχω ξαναδεί από τότε τα 3 και το 4. Αλλά στο μυαλό μου θυμάμαι να είναι χάλια και τα δύο. Δηλαδή το 1 μου άρεσε, το 2 μου άρεσε, το 3 και το 4 θυμάμαι να ήμουν σε φάση που ότι θα τελειώσει αυτό το πράγμα. Και ήμουν παιδάκι τώρα. Το 3 δεν είναι τόσο κακό. Είναι λίγο βαρετό και λίγο uninspired σε κάποια σημεία, αλλά βλέπετε. Το 4 έχει και ένα ευρύδιο. Τέλος πάντων, το κάνουμε Μπράβο, spoiler. ναι, αυτό που. Ωραία, για να το κλείσουμε και αυτό με το Alien, αυτό που θυμάμαι είναι. Για να δώσω και credit στο Δημήτρη για αυτό που είπε, γιατί είχε δίκιο. Είναι ότι από το 4 δεν θυμάμαι απολύτως τίποτα. Το 3 θυμάμαι τουλάχιστον ότι είχε ένα μαύρο, ότι είχε μία φυλακή και ότι ήταν το Alien που την έκανε έγκυο. Στο διάλογο. Sorry για τα spoiler, παιδιά, αλλά άμα δεν το έχετε δει, Είναι 30 δεν φταίω χρόνια, εγώ. ξέρω, Οκ. 30 κάτι χρόνια. Sorry κιόλας. Ναι, ναι. Δεν χάνηκε τίποτα. Ναι. Έχω συνειδητοποιήσει ότι είναι καλό σημάδι. Αν είναι μια ταινία που έχεις πολύ καιρό να τη δεις, δηλαδή πάρα πολύ καιρό, και δεν θυμάσαι τίποτα, όμως τίποτα, σημαίνει ότι δεν σου άρεσε. Το έχω συνειδητοποιήσει αυτό. Γιατί ας πούμε τις προάλλες είδα και το 28 μέρες μετά και το 28 εβδομάδες μετά. Και τα δύο έχω να τα δω νομίζω γύρω στα 10 χρόνια. Μπράβο, ναι. Από τις 28 μέρες Ναι, μετά ναι. δεν θυμόμουν όλη την ταινία, αλλά θυμόμουν το opening, όπου είναι στην Αγγλία που κυκλοφορεί ο Κίλιαν Μέρφυ. Μια άλλη σκηνή που δεν λέω πώς, αλλά πεθαίνει ένας χαρακτήρας, το θυμόμουν ακριβώς. Το 28 εβδομάδες μετά, ενώ το έβλεπα κιόλας, γιατί κάποιες φορές δεν θυμάσαι μια ταινία, αλλά όταν τη βλέπεις, είσαι σε φάση, α, ναι, αυτή η σκηνή, α, ναι, αυτή. 28 εβδομάδες μετά δεν θυμόμουν τίποτα. Και επειδή Ωραία. ήταν απέσιο. Είναι απέσιο. Χάλια. Δεν βλέπετε. Anyway, ναι. Γιατί το μου το πες και το 28 εβδομάδες μετά δεν το θυμόμουν καν. Γιατί τα είχαμε δει μαζί όταν ήμασταν παιδιά. Εντάξει. Παιδιά, ναι. Ναι. Και αυτό το 28 μέρες μετά το θυμάμαι, 28 εβδομάδες μετά τίποτα απολύτως. Κενό. Νάδα. Το μόνο που θυμάμαι είναι το Ελικόπτερο. opening. Ελικόπτερο. Είναι- Μόνο αυτό και το opening ελικόπτερο. με τη μαϊμού. Και Μπράβο. Όχι με τη μαϊμού. Αυτό είναι Όχι. το πρώτο.
Καλά. Το opening στο 27ο μαζί μετά είναι σε ένα Καλά. σπιτάκι που γίνεται πέρλαση ζόμπι. Τέλος πάντων. Ωραία, δεν θυμάμαι τίποτα από το 28 εβδομάδες Ναι, μετά. εκτός Το από κλείσαμε το σε αυτό. ελικόπτερο. Μπράβο, ναι. Δεν κολλάει καθόλου. Είναι εντελώς λες και βγήκε από σλοκ, λες ταινία, λες και βγήκε από το World War Z, ας πούμε. Παρά από 28 μέρες μετά. Αλλά ναι, αλλά θα πω παρότι πάντα έτσι είχαμε κάποια εμπειρία από ταινίες. Π.χ. ας πούμε Άρχοντα Δαχτυλιδιών, θυμάμαι τα είχαμε δει. Βασικά, εγώ δεν θυμάμαι να μην έχω δει τον Άρχοντα τόσο πολύ. Είναι η πρώτη ταινία με ανθρώπους που είδαμε ο Άρχοντας. Παίζει. Η πρώτη όχι, δεν παίζει, είναι σίγουρα. Να μην ήταν παιδική κιόλας. Ναι, δει, είναι η πρώτη κανονική ταινία που έχουν κανονική. Πολλές παιδικές είναι κανονικές ταινίες. Μην παρεξηγηθώ. Ναι, αλλά είναι η πρώτη κανονική ταινία με τα όλα της μέσα που είχαμε δει. Που είχε και βία κιόλας. Ναι, αυτό, μπράβο. Γιατί όταν πέθανε ο Μπόρομιρ, ξέρω, πάθαμε. Που δεν θα πω spoiler για το ότι πεθαίνει ο Μπόρομιρ. Ναι, παιδιά, συγγνώμη. Δηλαδή αυτό το έχει γράψει ο Tolkien πριν από. Ναι. Απλά θυμάμαι ότι είχαμε. 60 χρόνια, 70, πόσο, πάρα πολλά. Ναι, πλησιάζει, θα φτάσει εκατονταετία σε λίγο καιρό. Δεν θέλει ακόμα, αλλά. Ναι, θέλει, αλλά σχετικά είναι όλα. Ναι. Αλλά παρότι είχαμε πάντα τέτοιες εμπειρίες και κάποιες. Όπως όλοι που έχουν κάποιες ταινίες που τους αρέσουν, για μένα τουλάχιστον θα πω ότι άρχισα να ασχολούμαι και να προσπαθώ να μπω σε όλο αυτό, ξέρεις, να ασχολούμαι περισσότερο με το σινεμά και να είμαι συνεφίλ. Συνεφίλ. Ναι, αρχίζει. Είπε. Παλεύουσα, τέλος πάντων. Βλακίες. Ήταν όταν είδα πριν 7 χρόνια, ξέρω ότι ήταν το La La Land, που έπαθα Awakening. το σινεμά και ήμουν στη φάση, μπορεί να είναι κάτι παραπάνω από απλά γκούφια και ξέρω ταινίες τρόμο. Ναι, αυτό μπορεί να με κάνει να νιώσω κάτι. Εμένα αυτή τη στιγμή δεν ξέρω ακριβώς ποια ήταν, να σου πω την αλήθεια. Γιατί εγώ πάντα το είχα παραπάνω λίγο με τις ταινίες, τις έψαχνα λίγο περισσότερο. Ένιωθα πάντα δηλαδή από τις ταινίες κάτι. Ακόμα και ξέρω και από κάτι σαν το Alien, ένιωθα, μπορεί μετά να είχα νιώσει συναισθηματικά και να ένιωθα ότι. 20 φορές ένιωθα, δεν πειράζει. Ότι αυτό είναι κάτι λίγο παραπάνω. Καλή λέξη το ένιωθα, ναι, μου αρέσει, από τις αγαπημένες μου. Όχι και εγώ δεν ένιωθα. Απλά αυτό με έκανε να πω ότι wow, μου άνοιξε ένα έξτρα επίπεδο σε φάση ότι να προσέχω και άλλα πράγματα πέρα από το απλά πώς με έκανε να νιώσω σε φάση ότι wow, πόσο όμορφη είναι η ταινία, ξέρω εγώ, οπτικά ή ξέρω εγώ. Καταρχάς με έκανε να αγαπήσω το Ryan Gosling. Οπότε, καλά, ναι. Όπου ξέρουμε ότι είναι meme τώρα ότι ο Ryan Gosling είναι ο καλύτερος άνθρωπος στη γη, αλλά ένα από τα λίγα πράγματα που μπορώ να κάνω flex είναι ότι γουστάρω το Ryan Gosling και ήμουν πάντα ότι είναι ο αγαπημένος μου ηθοποιός εδώ και 6-7 χρόνια. Οπότε είναι το μόνο που μπορώ να πω ότι ήμουν. Φλέξαρε. Ότι μου άρεσε πριν γίνει cool, είναι το μόνο πράγμα. Όπου και τότε ακόμα ήταν. Πάλι υπήρχε λίγο αυτό. Ήτανε niche, αλλά υπήρχε. Τότε ακόμα ήταν η φάση όπου ο Ryan Gosling είχε βγει από αυτό που λέγαν όλοι ότι είναι μόνο για γκόμενες, ξέρω, επειδή είχε κάνει το notebook και αυτά. Και είχε μπει, το γουστάρανε οι πολλοί indie συνεφίλοι, επειδή είχε κάνει το Drive, είχε κάνει διάφορες έτσι art house ταινίες. Οπότε τον γουστάρανε οι underground εισαγωγικά. Τώρα είναι που έχει γίνει, ξέρω, mainstream. Όπως και ο Robert Pattinson, δηλαδή. Μπράβο, ναι. Πολλοί θα πει περνάνε αυτό το πράγμα συνέχεια. Ο Ρόμπερ Πάτισον, ό,τι και να πούμε, είναι πανέξυπνος. Έκανε το Twilight, έβγαλε τα λεφτά του και τώρα κάνει ό,τι θέλει. Ακριβώς. Κάνει ό,τι θέλει. Ακριβώς. Όχι. Και είναι και καλός ηθοποιός. Πολλοί το κάνουν και μπράβο τους. Και ο φίλος μας, ο Jacob Elordi, έκανε τα Kissing Booth, όπου σίγουρα έβγαλε αρκετό χρήμα. Το Netflix. Και τώρα κάνει ό,τι γουστάρει. Έκανε και το Euphoria, που τουλάχιστον η πρώτη σεζόν ήταν πολύ καλή. Είναι τώρα σε καινούργια ταινία για τον Elvis, ξέρω εγώ. Είναι σε μια άλλη ταινία από την σκηνοθέτη του Promising Young Woman, όπου και αυτό φαίνεται καλό. Δηλαδή είναι παντού ο man. Οπότε μπράβο του. Μπράβο το παιδί και άλλα τέτοια. Ναι. Έκανε το αγροτικό του, τώρα πάμε στα κανονικά αυτά που ήθελε. Αλλά αυτό ισχύει για τους περισσότερους μωρές. Σπάνια μπαίνει κάποιος σε κάτι ακριβώς που θέλει να κάνει. Ναι, πρέπει πρώτα να. Ναι. Και βγάζει τα λεφτά του, δεν χρειάζεται να ανησυχεί να πει ότι πρέπει να κάνω ρόλους που δεν θέλω. Και μετά, ο Ρόμπερτ Πάτισον κάνει και ταινίες με τον Bong Joon-ho και το The Lighthouse, ξέρω εγώ, και τώρα είναι και ο Batman. Αυτό μέσα σε 3 χρόνια όλο. Δηλαδή ταυτόχρονα, δηλαδή full respect. Και έχει καλούς ηθοποιούς, οπότε βοηθάει αυτό. Σίγουρα, γιατί αν δεν ήταν εντάξει. Ακριβώς. Αν ήταν industry plant, ξέρω εγώ. Όπως ο γιος του Denzel Washington. Έχει γιο, συγγνώμη, θα έχει γιο Denzel Washington. Τον έχω δει και σε συνεντεύξη νομίζω μαζί του. Που αν κάνει κάτι οικογενειακό. Είναι ο τύπος που ήταν πρωταγωνιστής στο Tenet. Ήταν στο Black Klansman πρωταγωνιστής. Είναι στην καινούργια ταινία αυτό το The Creator.
Α, είναι γιος του. Ναι, είναι γιος του. Πώς το λένε? John David Washington. Οκ, γιατί πάντα το λένε John David. Γιατί ωραία, το John David μάλλον προσπαθεί να είναι στη φάση. Δεν με το Washington. Ναι, το πρόβλημα είναι ότι και μοιάζουν και έχει και το όνομα. Και είναι για μένα. Δεν είναι αναγκαστικά κακοστοποιός, αλλά δεν έχει καθόλου καρίσμα. Έχει καρίσμα. Όποτε, δηλαδή, ειδικά στο Tenet, όποτε μιλάμε με τον Αχιλλέα, καταλήγω αυτά από το Tenet για κάποιο λόγο. Δεν ξέρω πώς γίνεται. Εντάξει, δεν πειράζει. Δεν το έχω δει ακόμα εγώ. Θα το δω κάποια στιγμή. Ειδικά στο Tenet, όπου μάλλον ο Christopher Nolan του είπε να είσαι όσο πιο κρύος και βαρετός γίνεται. Τουλάχιστον το πετυχαίνει πολύ καλά. Γιατί είναι απλά δεν σε νοιάζει καθόλου αν θα ζήσει ή θα πεθάνει, ξέρω εγώ. Είναι. Και ακόμη και στο Black Clansman, όπου ο ρόλος του είναι πιο ok και είναι πιο diverse, δεν είναι μόνο στη φάση να είναι εντελώς ιστορικός συνέχεια και αυτά. Πάλι είναι, δεν ξέρω, δεν το έχει ο man. Το πήρε όλο το ταλέντο ο πατέρας του. Εντάξει, κοίτα, εγώ βέβαια με τον Denzel Washington δεν έχω δει και πολλές ταινίες, οπότε δεν μπορώ να ξέρω τώρα για τον Denzel Washington πόσο ταλαντούχος είναι. Στο Equalizer το πρώτο που είχα δει μου άρεσε. Αλλά εκεί δεν είχε κανένα ρόλο. Wow, ουσιαστικά το γιο του παίζει. Based. Σε φάση η μόνη ταινία που έχω δει με άλλους καλύτερους που έχουν υπάρξει ποτέ είναι το Equalizer. Που όλα το έχω δει, οπότε you know what. Σαν να. Δεν θα ρίξω shade τώρα, αλλά π.χ. σαν να λες. Έχω δει τον William Dafoe μόνο από το Aquaman, ξέρω. Νομίζω ακόμη χειρότερο πράγμα αυτό. Γιατί από όσο ξέρω τα Equalizer τουλάχιστον είναι. Είναι καλά, όχι, το πρώτο ήταν καλό. Και από όσο ξέρω γίνεται καλύτερα, θα δω και τα υπόλοιπα. Νομίζω σαν να λες ο William Dafoe ξέρω από το Spider-Man. Που παρότι είναι πολύ καλό. Ναι. Αλλά still, φίλε, εντάξει. Ο William Dafoe είναι και από του λίγου ηθοποιούς που μπορεί να πει ότι είναι θρύλος. Είναι και θρύλος. Και νομίζω ο William Dafoe είναι από τους ηθοποιούς που όσο καλός και να είναι, επειδή ακριβώς κάνει πράγματα που γουστάρει ο ίδιος μόνο, δεν με νοιάζει και πολύ να πάρει Όσκαρ ή όχι. Δεν είναι σε φάση, ξέρω εγώ, δώστε στον. Όχι, κάνει αυτά που γουστάρει, είναι πολύ καλός, όλοι τον ξέρουν, δεν χρειάζεται το recognition καθόλου νομίζω. At this point, όποιος έχει. Όχι, δεν θα το πω γιατί θα ακουστεί πολύ κακό να πω, όποιος έχει λίγο μυαλό. Απλά, ρε φίλε, τα Όσκαρ είναι πιο πολύ τώρα πια κυριολεκτικά για την ίδια τη βιομηχανία. Για να πει ο άλλος εγώ να παίρνει πιο εύκολα ρόλους. Δεν είναι τόσο πολύ για να τον αναγνωρίσει το κοινό ως καλό ηθοποιό. Γιατί έχουν κάνει τόσες βλακίες, όπου έχουμε χάσει τόσο πολύ την εμπιστοσύνη μας. Όπου είναι σε φάση και που δεν έχει αυτός ηθοποιός Όσκαρ. Εντάξει. Το ακούσατε πρώτοι εδώ. Σίγουρα όχι πρώτοι εδώ, γιατί αυτό λέγεται χρόνια. Οπότε εντάξει, το γεγονός ότι ο Willem Dafoe δεν έχει κερδίσει ποτέ, είμαι σε φάση, OK, δεν θα με κάνει να πω ότι μόνο τότε θα αναγνωρίσω ότι είναι καλός ηθοποιός αν κερδίσει Όσκαρ. Έχει αναγνωριστεί ήδη, έχει τελειώσει, έχει περάσει η μπογιά. Όχι, έχει περάσει η μπογιά, συγγνώμη, αυτό είναι λάθος έκφραση. Όχι, έχει καθιερωθεί. Ο Μαν είναι η μπογιά. Μπράβο, είναι η μπογιά. Δηλαδή, θα μπορούσε να παίξει την μπογιά σε μια ταινία που είναι απλά ένας τείχος που βάφεται και θα το έκανε γαμάτα. Τον απόλαυσα πολύ. Εντάξει, γιατί εγώ είμαι πολύ μεγάλος Wes Anderson fan. Τον απόλαυσα τόσο πολύ στο Grand Budapest Hotel. Ήταν τόσο καλός. Νομίζω είπε 3 γραμμές. Δεν λέει τίποτα ουσιαστικά. Και είναι πάρα πολύ καλό. Εντάξει, είναι ένας ρόλος που ξαναπέζει ο William Dafoe να είναι creepy και να είναι. Δεν είναι αυτός που αρχίζει και ρίχνει μπουνιές. Μπράβο. Ναι. Spoiler. Τις καλύτερες σκηνές της ταινίας. Είναι τρομερό. Είναι τρομερός. Είναι, το έχει. Και άλλο Wes Anderson που έχει εμφανιστεί σε εισαγωγικά ήταν στο. Έχεις δει το Fantastic Mr. Fox? Όχι. Έχω δει μόνο το Isle of Dogs από τις animated. Κάνει τη φωνή ενός αρουραίου, αν θυμάμαι καλά, που νομίζω ταιριάζει τέλεια. Ναι, θα άκουγα έναν αρουραίο να μιλάει όπως ο William Dafoe. Αυτό ακριβώς. Αυτό ακριβώς. Αλλά ναι, τέλος πάντων, οπότε ναι, αυτοί είμαστε, αυτές είναι μερικές από τις απίστευτες απόψεις μας. Ναι. Να μπούμε στο πρώτο θέμα που είναι. Αρχικά είχα σκεφτεί μόνο απλά γιατί είχα βρει μια ηλίθια είδηση εισαγωγικά που σχέση με ταινίες. Αν πριν πάμε σε αυτή, έχω κάτι άλλο που πέτυχα μέσα στο Ιντερνετ. Για πες. Γενικώς τέτοια διάφορα που μου τις πάνε ή που είναι ηλίθια θα τα αναφέρω επειδή έχουν. Χατζούλικα. Επειδή που τα έχω. Ναι, λοιπόν, αρχικά είναι νούμερο στο YouTube. Ξέρεις που σου βγάζει ταινίες για να αγοράσεις το YouTube. Νομίζω κανείς δεν το κάνει. Ναι, δηλαδή ξέρω. Πραγματικά ποιος μπαίνει στο YouTube και είναι σε φάση. Αγοράσουμε ή θα νοικιάσω μια ταινία από το YouTube. Ναι, αλλά δεν παίζει ρόλο αυτό τέλος πάντων. Αυτό που είναι. Είναι λοιπόν αυτή η ταινία. Δεν θυμάμαι αν είναι πέρσι ή πρόπερσι, αλλά είναι η ταινία του Guy Ritchie που λέγεται The Wrath of Man. Okay. The Wrath of Man. Εντάξει, δεν έχει γίνει πολύ τέτοιο. Πρωταγωνιστεί και ο Jason Statham, οπότε. Εντάξει. Ο Ιάσονας Σταθάμις. Και δεν παίζει πολύ ρόλο. Τι πλοκή και αυτά. Απλά θέλω να αναφέρω τη μετάφραση
Την ελληνική μετάφραση. Που τώρα πια εντάξει, το έχουν φτιάξει λίγο. Δεν είναι όπως ήταν πιο παλιά στις 70s και 80s, όπου ήταν ό,τι να είναι. Απλά αυτό είναι ένα παράδειγμα που είναι ό,τι να είναι. Θες να μου προσπαθήσεις να μαντέψεις? Wrath of Man. The Wrath of Man. Η Wrath of Man, ναι. Εγώ το μετέφραζα η οργή του ανδρός. Ναι, νομίζω πολύ άκρη. Μια ωραία μετάφραση. Άμα δεν έχει να κάνει αποκλειστικά με άντρες ταινίες, γιατί δεν έχω ιδέα. Ναι. Θα βάζα η οργή του ανθρώπου. Είναι μια χαρά, πολύ ωραίο. Ακόμη καλύτερα. Θυμωμένοι τύποι, πώς το βάλανε? Ένας θυμωμένος άνδρας εκδικείται. Που ακούγεται λες και είναι, ξέρω, dating reality show. Σε φάση αγρότης μόνος που ψάχνει, ξέρω εγώ. Όχι. Είναι... Όχι, Θεέ μου. Που μάλλον είναι κυριολεκτικά αυτή η πλοκή της ταινίας. Απλά το θέμα είναι ότι ο Αχιλλέας ανέφερε πολύ καλό παράδειγμα για το πώς θα μπορούσαν να το κάνουν και θα ακουγόταν καλά κιόλας. Και ήταν σε φάση όχι. Ένας θυμωμένος άνδρας που εκδικείται. Ναι, φίλε. Και ως κάποιος που έχω κάνει και μεταφράσεις στο παρελθόν, ναι, μου χτυπάει τόσο άσχημα αυτό. Δηλαδή. Ρε παιδιά. Νομίζω ή και να το κάνανε σκέτο ένας θυμωμένος άνδρας θα ήταν καλύτερο, ή ένας άνθρωπος ή ένας άνδρας που εκδικείται. Το γεγονός ότι το κάνανε ένας θυμωμένος άνδρας που εκδικείται, νομίζω το. Μα μετά είναι σαν να νομίζεις ότι είναι χαζό όλο το κοινό. Δηλαδή, πώς θα τους κάνουμε να τα καταλάβουν όλα. Ναι. Είναι σαν να βλέπω τρέιλερ ταινίες της Marvel. Που τα βάζουν όλα στο τρέιλερ. Γιατί εντάξει, μην πάει ο άλλος και δεν ξέρει τι γίνεται. Ναι, ούτε καν μόνο Marvel. Οποιοδήποτε blockbuster. Ναι, συγγνώμη, τώρα μου ήρθε. 3 λεπτά τρέιλερ. Ναι. Αλλά καλά είπες τρέιλερ για το τρέιλερ του Craven, γιατί τα βγει ταινία Craven. Α, ναι, όχι, κάτι που είναι και καλά στο αυτό το Dark Universe με το Venom και αυτά. Όχι. Ναι, νομίζω ότι δεν ξέρω αν θα τα συνδέσουν. Θα είναι και R-rated, παιδιά. Είναι όλη η ταινία στο τρέιλερ. Νομίζω είναι 3 λεπτά το τρέιλερ και είναι και όλη ταινία. Αν το δεις, δεν νομίζω ότι έχεις λόγο να το δεις. Άρα, άλλο τέτοιο που βρήκα ηλίθιο. Έχω ένα pet peeve. Που νομίζω το έχω αναφέρει σε ένα. Αλλά η έκαση που με τις πάει είναι αυτό που βγάζουν κάτι άρθρα όπου είναι συνήθως για να κάνουν promote κάποια καινούργια ταινία ή σειρά που βγήκε σε κάποια streaming υπηρεσία. Όπου βάζουν κάτι τίτλους όπου είναι πάντα αυτή η υπερβολή και αυτά που σε φάση. Π.χ. ένα από τα αγαπημένα παραδείγματα, δεν το θυμάμαι ακριβώς και δεν το έχω εδώ πέρα, αλλά ήταν για το Death Proof του Ταραντίνο. Όπου όποιος έχει δει το Death Proof ξέρει τη φάση. Και ο τίτλος ήταν. Δείτε την ταινία που μπήκε στο Netflix, όπου είναι 1,5 ώρα ασταμάτητη δράση. Όπου όποιος έχει δει το Death Proof ξέρει ότι η ταινία είναι 70% μπλα μπλα. Απλά... Και πόδια, γιατί εντάξει είναι Ταραντίνο. Ναι, όπου είναι απλά χαρακτηριστικά. Πατούσε, συγγνώμη. Πατούσε. Είναι βλακίες μεταξύ τους. Και λίγο στην αρχή και μετά τα τελευταία 20 λεπτά είναι που είναι δράση. Και αυτό να σου σε φάση ατελείωτη δράση. Οπότε με τους πάνε πολλά αυτά και βρήκα ένα τέτοιο. Πολλά. Ναι. Που λέει. Ξεπερνάει μέχρι και το The Last of Us. Στο νούμερο 1 του Netflix ανέβηκε η σειρά της χρονιάς που θα συζητιέται μέρες. Έχει πολλά να κάνουμε unpack εδώ πέρα. Μέρες, συγκεκριμένα μέρες. Ναι. Έχει πολλά. 5 μέρες και μετά εντάξει, παιδιά τελείωσε. Πρώτον. Ναι, σε φάση έχουμε φτάσει σε τέτοιο σημείο στο ίντερνετ όπου κάτι. Για να πεις ότι AI generated τίτλος. AI generated τίτλος, δεν από τίποτα άλλο. Ζούμε σε μια εποχή όπου το να συζητιέται κάτι για μέρες από ό,τι φαίνεται είναι πολύ. Ξέρω εγώ. Ενώ παλιά θα ήταν για εβδομάδες ή για μήνες, τώρα το να συζητηθεί για μέρες είναι πολύ, γιατί ξεχνάμε τόσο γρήγορα αγγές. Τέλος πάντων, η σειρά είναι μια καινούργια σειρά του Netflix, το Bodies, όπου η πλοκή από όσο ξέρω είναι και καλά ότι είναι κάτι διαφορετικές ιστορίες ανά πολύ διαφορετικά χρονικές περιόδους, χρονικά διαστήματα, όπου ακολουθούν και καλά. Συνδέονται γιατί και καλά είναι ο ίδιος δολοφόνος, κάπως έτσι. Κάτι είναι έτσι δολοφονίες. Οπότε θα λάβει είναι horror, sci-fi και αυτά. Τι σχέση με το The Last of Us. Δηλαδή... Ούτε ο Πέντρο Πασκάλ παίζει μάλλον, ξέρω εγώ, ούτε η Μπέλα Ράμζι. Καμία σχέση, κανείς. Επειδή είναι dark. Επειδή είναι dark, ακριβώς. Απλά το θέμα είναι σε αυτό το άρθρο κιόλας. Η πρώτη, νομίζω, παράγραφος του άρθρου είναι να το συγκρίνει με το dark. Οπότε είμαι στη φάση, αν θες να κάνεις clickbait τίτλο, γιατί δεν βάζεις τουλάχιστον το dark. Γιατί από ό,τι καταλαβαίνω, όντως μοιάζουν αυτές οι δύο σειρές. Γιατί έχουν σχέση με περίεργα του χρόνου και αυτά. Γιατί βάζει το The Last of Us. Το Dark θα μπορούσε να έχει συνοθετήσει ο Christopher Nolan με το όλο αυτό το χρονικό τέτοιο που γίνεται. Το έχω δει. Και μ' άρεσε. Εντάξει, τρίτη σεζόν δεν μ' άρεσε καθόλου. Η πρώτη και η δεύτερη το χειρίστηκε πολύ ωραία. Στην τρίτη, μην πω ότι το κάνανε, γιατί εντάξει. Θα μπορεί κάποιος που θέλει να δει το Dark, μην του χαλάσει όλη την χαρά.
Είναι καλό, δείτε το για μένα αξίζει δηλαδή, αλλά μην πάτε στην τρίτη σεζόν περιμένοντας τίποτα. Αλλά θα μπορούσε να το έχει σκηνοθετήσει ο Christopher Nolan, πιστεύω. Τόσο χρονικά μπερδέματα που γίνονται. Ο Christopher Nolan είναι ο άνθρωπος που θα του δίνανε, ξέρω εγώ, πες μια ιστορία σαν τον Άρχοντα Δαχτυλιδιών και θα σε ξεκίναγε, ξέρω εγώ, στη Mordor μέσα, θα σε γύρναγε πίσω και θα γίνονται τα δύο πράγματα ταυτόχρονα χωρίς κανένα απολύτως λόγο. Ναι. Όμως η σωστή ερώτηση είναι, ξεπερνάει μέχρι και το The Last of Us? Δεν ξέρω. Στο νούμερο 1 είσαι η σειρά της χρονιάς. Δηλαδή, αν θες να κάνετε clickbait, παιδιά, τουλάχιστον, εντάξει, αγγές είναι επίκαιρο το The Last of Us, βγήκε φέτος. Αλλά δεν είναι και τόσο επίκαιρο, βγήκε ξέρω, τον Απρίλιο, οπότε βγήκε, τον Μάρτιο. Ναι, οπότε είναι τώρα... Συζητήθηκε για μέρες και τώρα το έχω ξεχάσει, φίλε, έτσι πάει. Ναι, γενικώς αυτά μου τις πάνε πολύ. Γιατί πολλές φορές δεν είναι αναγκαστικά clickbait ή misleading. Είναι λάθος. Είναι ο τρόπος που τα λένε κιόλας. Σε φάση, oh my god. Ξέρω, για τον Dallas Buyers Club είχα δει 2 ώρες συγκρούσεων χαρακτήρων και αντιθέσεων. Όπου I guess είναι accurate, αλλά ρε φίλε, εντάξει, οκ. 1 ώρα και 57. Ναι, συγγνώμη, πρέπει να το πω. Και με τα credits. Ναι, και με τα credits 1 ώρα και 50. 1 ώρα και 50, 2 ώρες clickbait. Ναι, nice, καλή φάση. Ναι. Και άλλο ένα τελευταίο που αυτό είναι μια είδηση. Μπουρδες. Απλά ξέρεις ποιος είναι ο Matthew Vaughn, Αχιλλέα? Ναι, βεβαίως ξέρω ποιος είναι ο Matthew Vaughn. Σκηνοθέτης τον Kick-Ass, τον Kingsman. Άνθρωπος που δεν μπορεί να κάνει δεύτερη καλή ταινία. Συγγνώμη, το Kingsman 2 ήταν καλό? Ξέρεις τι, όχι αναγκαστικά, αλλά ήταν fun. Ναι, οκ. Δεν φτάνει ούτε καν κοντά στο πρώτο. Είναι λίγο... Δεν μπορεί να κάνει follow-up, ας πούμε. Για να είμαι λίγο, ναι, όντως, να είμαι λιγότερο αυστηρός. Έχει δίκιο. Γιατί όντως δεν αξίζει τόση αυστηρότητα στην προκειμένη κατάσταση. Ο άνθρωπος που δεν μπορεί να κάνει τόσο καλό follow-up. Βέβαια, εγώ συμφωνώ μαζί με αυτό γιατί έκανε και το The Kingsman. Το prequel. Το prequel. Όπου είναι από τις πιο ελήθειες ταινίες που υπάρχει ποτέ. Ναι, πραγματικά, παιδιά. Γιατί τη μία έχει ξέρω μια σκηνή όπου κάνουν χορό μπαλέτο πόλεμο με τον Ρασπούτιν. Και στην επόμενη σκηνή είναι ένα δράμα για τον πόλεμο που μας δείχνει πόσο κακός είναι ο πόλεμος. Ναι, δεν μπορούσε να αποφασίσει. Ναι. Δεν μπορούσε να αποφασίσει. Και στο τέλος έχει και την καλύτερη post-credit scene στην ιστορία της ανθρωπότητας. Όπου, λοιπόν, δεν είναι αυτό που ήθελα να αναφέρω το νέο, αλλά ξέρεις τι, θα το κάνουμε αυτό γιατί είναι πιο ενδιαφέρον. Ανακοινώθηκε ότι θα βγει sequel για το The Kingsman, όπου θα είναι όντως για το Hitler. Οπότε κάνετε, όχι ρε φίλε. Όπου αυτό είναι τόσο ηλίθιο, γιατί, λοιπόν, spoiler I guess για το The Kingsman, αλλά το post-credit scene του The Kingsman είναι και καλά, επειδή το The Kingsman είναι στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, οπότε στο τέλος εμφανίζεται σαν post-credit scene ο Hitler. Τον κάνουνε σαν, πώς κάναν τον Thanos η Marvel. Ναι. Τι στο τέλος ήταν αυτό. Αλλά το κάνουν δηλαδή, ήταν στημένο και έτσι. Δηλαδή θα δείτε το Hitler μετά και Απλά το θέμα με αυτό είναι ότι όλοι και εμείς ήμασταν σε φάση ότι απλά είναι παροδία. Εγώ τουλάχιστον αυτό κατάλαβα. Είναι παροδία των post-credit scenes της Marvel. Ναι, αλλά εν τέλει δεν. Κοιτάξτε, ξέρω τι κάνουμε, είναι ο Hitler. Οπότε το γεγονός ότι όντως θα το κάνουν, όχι απλά γαμάει σε αυτό το αστείο και ένα από τα λίγα καλά πράγματα που έχει αυτή η ταινία, είναι απλά. Είναι ηλίθιο εντελώς. Είναι χαζό, χαζό. Το θέμα είναι ότι ήταν παροδία. Ήταν ότι και καλά, κοιτάξτε, θα κάνουμε το Hitler σε φάση αυτό. Το γεγονός θα το κάνουν όντως. Δηλαδή, αντί να κάνουμε Kingsman 3 που αυτό θέλει να δει ο κόσμος, γιατί εντάξει θέλουμε. Με τον Ex Benedict. Taron Egerton, ναι, το ξέρω. Καλό. Ξέρω. Το όνομά του μου πηγαίνει κατευθείαν Ex Benedict, δεν ξέρω γιατί. Δεν είναι ο Benedict Cumberbatch. Ναι, αλλά εντάξει να κάνουμε. Taron Egerton. Είναι εντελώς ηλίθιο. Δεν ήταν καν αυτή η είδηση που ήθελα να αναφέρω. Ήταν άλλο που είχε σχέση με τον Matthew Vaughn, αλλά αυτό ήταν πιο ενδιαφέρον. Το άλλο ήταν απλά ότι είχε πει ότι αν του δίνανε την ευκαιρία να κάνει Star Wars, θα ξαναέκανε remake της original ταινίες με καινούριους τοπιούς. Καλά. Άλλο ηλίθιο. Ο Μάνα έχει ιδέα. Το μόνο. Τελείως καλό πράγμα που έχει το Star Wars. Έχει και άλλα καλά πράγματα. Σύμπαν του Star Wars. Θέλω να το δω, δεν το έχω δει ακόμα. Είναι το μόνο πολύ καλό πράγμα που έχει βγει μετά από το Ο άνθρωπος ήταν, θα πάρω μια από τις καλύτερες τριλογίες, όπου εντάξει έθεσε μπροστά και το sci-fi genre και το αλλάξω. Όχι ξέρω εγώ το 6-7, όχι το 7-8-9, που εντάξει, οκ. Σε 40 χρόνια θα το κάνουν και αυτό remake. Εντάξει. Δεν χρειάζεται να είναι Ναι. Και θα είναι ανάποδα, θα είναι καρτούν μετά. Πώς θα κάνει η Disney live action, θα γυρίσει, θα κάνουν καρτούν. Θα δούμε έρχοντα δύο καρτούν. Αν και υπάρχει αυτό. Ναι, συγγνώμη. Ο Ralph Bakshi το είχε κάνει στα 70's, πότε ήταν. Είχε κάνει μία ταινία βέβαια, αλλά τέλος πάντων.
Ναι, δηλαδή ένα από τα βασικά παράπονα που έχουν τώρα οι περισσότεροι για το Star Wars σαν franchise τα τελευταία χρόνια, εκτός από θέματα ποιότητας, είναι ότι είναι full κολλημένο σε όλο το Skywalker φάση. Δηλαδή, ό,τι βγαίνει πρέπει να συνδέεται απευθείας με αυτούς με κάποιο τρόπο. Το Mandalorian, ξέρω εγώ, έχει 5.000 cameos, ξέρω εγώ, και έχει και τον Luke Skywalker, spoiler, oh my God. Ναι, μα το Mandalorian ξεκίνησε σαν ωραίο standalone και κατέντησε απλά συνδετικός κρίκος για όλο το υπόλοιπο Star Wars Multiverse. Μα και πριν γίνει αυτό, ήταν μέσα στην όλη φάση της αυτοκρατορίας και αυτά. Το θέμα είναι να βγει κάτι που να είναι. Το Star Wars έχει τόσο πολύ lore και έχει τόσο μεγάλο galaxy που μπορεί να κάνει κάτι που να μην έχει καμία σχέση και να είναι όντως καλό. Δηλαδή, απλά φοβούνται τόσο πολύ και είναι σε φάση άτυξη ο κόσμος. Την Ahsoka, ξέρει, ας βάλουμε την Ahsoka. Και ο Anakin Skywalker, ξέρω τον Anakin, οπότε ας το βάλουμε σε όλες τις σειρές. Ο Obi-Wan, αυτό. Δηλαδή, έχουμε και το Andor που είναι πάρα πολύ καλό. Είναι πάλι συνδέεται με το Rogue One, όπου το Rogue One συνδέεται απευθείας με την original τριλογία. Εγώ το Ahsoka πιστεύω ότι το κάνανε όχι μόνο για αυτό που λες ποιος είναι ο χαρακτήρας που ξέρει η Ahsoka, αλλά για το άλλο που είπες, για τον Anakin. Ναι. Είναι ακριβώς το τελευταίο πράγμα που μπορούσαν να ξεζουμίσουν από τον Anakin. Ναι. Δεν υπάρχει λογικά τίποτα άλλο. Τίποτα. Ναι. Και μετά είναι Darth Vader, δεν έχει κάτι άλλο. Τι θα μας δείξει που είναι μωρό στην κούνια και κοιμάται, αυτό έχει μείνει μόνο. Ξέρεις τίποτα. Ποτέ δεν ξέρεις. Εδώ λέγαμε ότι θα κάνουμε ταινία Jabba the Hutt. Για τον Jabba, που θα την έκανε ο Guillermo del Toro, οπότε αυτό θα ήταν και καλά gangster film και καλά με τον Jabba the Hutt, αλλά still ρε φίλε, τέτοιο ξεζούμισμα πια. Μα ναι. Δηλαδή, δηλαδή κάνει και σειρά με τον Boba Fett. Εντάξει, όσο καλός και να είναι ο Jabba the Hutt είναι filler χαρακτήρας, δεν έχει. Είναι side character, δηλαδή δεν χρειάζεται να μάθουμε για τον κάθε χαρακτήρα που έχει υπάρξει ποτέ. Δηλαδή, ναι, μετά να κάνουμε ταινία για τον τέτοιο που είναι στο Sarlacc Pit, εκεί πέρα στο Return of the Jedi. Αυτό που έχει το. Ναι, το Rancor. Θέλω να μάθω αυτός τι έκανε, ξέρω εγώ. Πώς. Ναι, όχι. Αν η Marvel είναι που χρειάζεται κάποιο διάλειμμα, τόσο περισσότερο είναι το Star Wars. Έχουν βέβαια να κάνουν ταινία πολύ καιρό χρόνο. Η Disney, παιδιά, το ακούσατε εδώ πρώτη φορά. Το έχει βγει και τύπο στο δρόμο και έχει φωνάξει, ξέρω εγώ, η Disney έχει ξεζουμίσει. Σε λέω, βγήκε οποιοδήποτε, κάποιο πολιτικό, ξέρω εγώ, στη Βουλή θα πει αυτό με την Disney παραπάει, παιδιά, ναι. Κασελάκης θα πει, παιδιά. Δεν πάει άλλο, παιδιά, sorry πολύ. Ξέρεις τι, είμαι kind of hopeful ότι επειδή αυτή η χρονιά φέτος ήταν τόσο καταστροφική για την Disney, να μάθουν κάτι. Ατελείωτα flops, ατελείωτα, το Indiana Jones, Haunted Mansion, το Quantumania, όλα αυτά. Πιστεύω και επειδή είδαν την επιτυχία του Barbie και του Oppenheimer, ότι θα έχουμε ίσως κάποια άλλαγη, δηλαδή ίσως περισσότερα event movies, οπότε λιγότερες ταινίες. Καταρχάς χαμηλότερα budget, γιατί δεν χρειάζεται να είναι 300 εκατομμύρια ένα Indiana Jones. Πού τα φάγανε 300 εκατομμύρια πραγματικά. Το πιο πιθανό είναι τα πήρε όλα ο Harrison Ford. Σε περιορισμούς λόγω του COVID. Πολλές ταινίες στο budget τους. Λογικό. Δηλαδή, και το Mission Impossible είχε budget σχεδόν 300 εκατομμύρια επειδή πρέπει να κλείσει παραγωγή, να ξανανοίξει παραγωγή, να έχουν precautions για το. Δηλαδή είναι και αυτό να το πούμε ότι ισχύει. Αυτό να αυξηθεί έτσι τα budgets. Sorry, η μεγαλοπαραγωγή του Hollywood δεν το εννοούσα. Ναι, παιδιά, sorry, Φιλέας είναι καλό παιδί. Δεν ήθελα να σας δείξω έτσι, δεν ήξερα. Αν γίνει Five Nights at Freddy's 2, βάλτε τον μέσα να κάνει αυτά animatronics. Ξέρεις τι θα το έκανα. Εννοείται πως θα το έκανα. Αλλά νομίζω CGI ήταν animatronics, φαντάζομαι. Δεν ξέρω. Σήμερα που χωραφούμε το podcast βγαίνει η ταινία στους ελληνικούς κινηματογράφους. Στη γιορτή του σινεμά. Τώρα εσείς θα το ακούτε, θα έχετε διαβάσει και reviews λογικά ή θα έχετε δει. Βασικά δεν ξέρω πού θα το ακούτε, μπορεί να έχει βγει και δεύτερο. Μέχρι να καταφέρουμε να κάνουμε upload, μπορεί να έχει βγει και το δεύτερο, αλλά εντάξει, ας ελπίσουμε ότι δεν. Τέλος πάντων, τώρα να πάμε στο main. Πάμε. Κυρίως πιάτο, επειδή το έχουμε φρέσκο. Εσείς πάμε το έχετε φρέσκο, μπορεί να έχει περάσει κανένας μήνας, θα δούμε, τέλος πάντων. Είναι το Killers of the Flower Moon. Πω, τι ταινία, Δύση Cinema. Ναι. Και δεν το λέω για πλάκα, Δύση Cinema. Όχι, είναι, πώς το λένε, είναι roller coaster ταινία, φίλε. Είναι theme park, όπως τα λέει και ο Μάρτιν Σκορσέζε. Ναι. Για τους. Αλλά όχι πώς το εννοεί ο Μάρτιν Σκορσέζε. Όχι, ήταν πολύ καλό, νομίζω και οι δύο Τρομερό. Άξιζαν δηλαδή 3,5 ώρες. Εγώ δεν κατάλαβα πώς περάσανε. Κι εγώ. Έκανε το διάλειμμα ο κινηματογράφος, πήγαμε σε θερινό στην ιστορική Ηλέκτρα για όσους ξέρουν, στα Πατήσια.
Και έκανε και διάλειμμα και φτάνει το διάλειμμα και λέω «Α, δηλαδή έχει περάσει πάνω από 1 ώρα», μου λες τώρα. Ναι, και εγώ είμαι σε φάση «What, γιατί κάνει διάλειμμα τώρα, δηλαδή δεν έχεις ακόμα 2,5 ώρες, είχε ακόμα 1,5 ώρα». Ναι. Αλλά ναι, όχι, ναι, πέρασε πολύ καλά. Και πολλοί παραπονιούνται για τη διάρκεια, συνήθως πολλοί που δεν την έχουν δει ακόμα γιατί είναι σε φάση «Α, θα κάτσω 3,5 ώρες». Αλλά νομίζω είναι πολύ accurate να πεις ότι μια καλή ταινία ποτέ δεν είναι αρκετά μεγάλη. Δηλαδή, πιστεύω ότι όσοι παραπονιούνται για κάποια ταινία ότι είναι πολύ μεγάλη, συνήθως είναι επειδή αρχίζει να χαλάει η ταινία. Αυτό, ότι δεν χρειάζεται να είναι μεγάλη. Ακριβώς. Αυτή, όπως και ο Δημήτρης δεν έχει δει το Oppenheimer, εγώ το έχω δει. Ναι, έχω χάσει. Όπως και το Oppenheimer, πιστεύω δεν θα μπορούσε να είναι λεπτό λιγότερο. Δεν θα μπορούσε να είναι. Και πιστεύω και το Killers of the Flower Moon δεν θα μπορούσε να είναι ούτε 1 λεπτό λιγότερο. Δεν θα έκοβα τίποτα από αυτή την ταινία. Ή, ξέρεις τι, μπορεί να λειτουργούσε αν ήταν πιο μικρή, αλλά το γεγονός ότι έχει αυτά τα έξτρα λεπτά που έχει, το κάνουν καλύτερο. Δηλαδή, θα μπορούσε να λειτουργήσει πρακτικά, αν θες, αν ήταν μισή ώρα μικρότερο, αλλά το γεγονός ότι έχει αυτή την έξτρα μισή ώρα, είναι καλά πράγματα σε αυτή τη μισή ώρα. Είναι έξτρα με τους χαρακτήρες, οπότε τους νιώθεις περισσότερο, είναι περισσότερο. Σου δίνει περισσότερο πράγμα, επειδή είναι τους καλό και θες να δεις κι άλλο. Παίρνεις όσο χρόνο χρειάζεται για να γνωρίσεις τους χαρακτήρες. Exactly. Γιατί εκεί παίζει το Flower Moon. Θα το λέω Flower Moon για να μην λέω κάθε φορά ολόκληρο τον τίτλο. Το Flower Moon. Το Flower Moon. Είναι το γεγονός ότι είναι από τους καλύτερους χαρακτήρες που έχω δει. Είναι τόσο άνθρωποι, όπου είναι άβολα μόνο με αυτό. Δηλαδή και να πουλούσαν τηγανίτες στο Σύνταγμα, θα ένιωθα άβολα από το πόσο ανθρώπινοι ήταν οι χαρακτήρες. Η δουλειά που έκανε ο Σκορτσέζε μαζί με τον. Ποιος τον βοήθησε, ο Έρικ? Όχι, δεν θυμάμαι αυτή τη στιγμή. Συγγνώμη, φίλε, μπορούμε. Του κάνουμε τον άνθρωπο. Ναι, ήταν τρομερό. Ήταν απίστευτο. Συμφωνώ απολύτως. Και εννοείται σε αυτό παίζουν και ερμηνείες full. Ότι ήταν πάρα πολύ καλή όλοι. Ντικάπριο τρομερός, Ντενίρο τρομερός. Η Λίλι Γκλάντστον πάρα πολύ καλή, τρομερή κι αυτή. Εγώ θέλω να πω συγκεκριμένα για τον Ντικάπριο, γιατί για που λόγο, παρότι όλοι λένε σε φάση ότι όλοι είναι καλοί, αυτόν κάπως τον αφήνουν τελευταίο. Αλλά εγώ θέλω να του δώσω τα εύσημα. Να τα δώσουμε. Γιατί συνειδητοποίησα πόσο καλός είναι σε μια σκηνή προς το τέλος, δεν κάνω spoil, αλλά που μαθαίνει κάτι τέλος πάντων που τον κάνει να αρχίσει να κλαίει και να σπαράζει. Και αυτό που με εντυπωσίασε πιο πολύ σε αυτό, δεν είναι αναγκαστικά ότι wow, πόσο καλά μας έδειξε ότι είναι λυπημένος και αυτά, είναι ότι σε όλη την ταινία κάνει μια συγκεκριμένη προφορά, επειδή είναι της εποχής και έχει μια συγκεκριμένη φωνή. Ναι. Το θέμα, αυτό που με εντυπωσίασε είναι ότι όταν έκλαιγε και έκανε τους σπαραγμούς, αυτό το κλάμα και η σπαραγμή ήταν σε αυτή τη φωνή και με αυτή την προφορά. Δηλαδή δεν ήταν ο Ντικάπριο που απλά έκλαιγε, ήταν σε αυτό το χαρακτήρα, ήταν τελώς. Μπήκε στο χαρακτήρα του Έρνεστ και τον έκανε δικό του. Βέβαια, σε αυτό ίσως παίζει ρόλο ότι ήταν και executive producer ο Ντικάπριο, να το πούμε αυτό. Δηλαδή ήταν ένα project που το διάλεξε. Μπήκαν, κάτσε μαζί με το Σκορτσέζε, βγήκαν για καφέ, ξέρω εγώ, στα εξάρχεια που βγήκανε. Να αράξουνε. Όχι, είχε πολύ μεγάλο. Έπαιξε μεγάλο ρόλο και στο πώς να φτιάξει το σενάριο. Γιατί αρχικά, δηλαδή επειδή βασίζεται σε βιβλίο, το πώς το κάνει το βιβλίο και πώς σκεφτόντουσαν να το κάνουν εκείνοι, θα ακολουθούσαμε σαν κοινό την οπτική του FBI. Ναι, γιατί είναι Killers of the Flower Moon and the Birth of the FBI, νομίζω το βιβλίο. Η γέννηση του FBI, έτσι, η αρχή του FBI, κάπως έτσι. Άμα κάνω λάθος, συγγνώμη, με κυνηγήσετε. Αλλά αυτό δεν θα τέριαζε η ταινία, να ήταν ένα biopic του FBI. Θα ήταν πιο πολύ σαν αστυνομικό thriller, ξέρω, whodunit, όχι whodunit, αλλά σαν μυστήριο, ξέρω, δηλαδή πιο πολύ David Fincherιακό θα έλεγα, παρά. Δεν θα λειτουργούσε καθόλου. Δεν θα λειτουργούσε καθόλου, έτσι πιστεύω. Αυτό που κάνει την ταινία τόσο καλή και στο πιο βασικό κομμάτι της είναι το γεγονός ότι βλέπεις ότι ζεις με αυτούς τους χαρακτήρες όπου είναι και με τους Ινδιάνους, τους Osage και με τους χαρακτήρες που έχουν σχέση με αυτούς, δηλαδή τον Ernest και τον King, του Robert De Niro, δηλαδή. Είναι πολύ προσωπικό όλο αυτό. Γι' αυτό όσο πάει και η ταινία και γίνονται πράγματα, γίνονται χειρότερα, τόσο πιο πολύ το νιώθεις και εσύ. Ακριβώς. Και θα πω κάτι που δεν έχει πει ξανά ποτέ κριτικός, οτιδήποτε, ότι δεν υπάρχει άσπρο και μαύρο. Όλοι οι χαρακτήρες έχουν γκρι μέσα τους. Ακόμα και ο Ντενίρο, όπου είναι κακός. Είναι κακό. Δεν νομίζω ότι είναι τελείως μαύρος. Έχει γκρι μέσα του. Όντως πιστεύει κάποια από αυτά που λέει, όπου είναι στο καλό spectrum, ας πούμε. Όντως τα πιστεύει και το πουλάει ο Ντενίρο ότι τα πιστεύει αυτός ο χαρακτήρας.
Είναι delusional. Αυτό. Delulu που λένε και τα παιδιά σήμερα. Ναι, έχεις δίκιο. Ναι, έχεις δίκιο. Σου δίνει εντύπωση ότι όταν λέει και καλά ότι είναι ο καλύτερος φίλος των Osage, το εννοεί. Το εννοεί. Απλά είναι τόσο. Ρατσιστής και. Όχι ρατσιστής, νομίζω είναι τόσο sociopath. Ναι, μπράβο. Γιατί τους ανθρώπους δεν τους βλέπεις ανθρώπους. Γιατί ναι, εργαλεία. Για έναν από τους, δεν θυμάμαι ποιο χαρακτήρα, ένα από τους ταινιάρους πάντων, λέει ότι το λέει και το εννοεί ότι για χρόνια είναι ο καλύτερος του φίλος, αλλά μετά όταν θέλει να το σκοτώσει, το λέει λες και σε φάση και είναι πήγαινε και καθαρίστε. Αλλάζει. Ναι. Μέχρι εκεί το αντιμετωπίζετε και βλέπεις ότι νιώθει κάτι για αυτόν τον άνθρωπο. Είναι σαν το μυαλό του εκεί να κλείνει για να λέει: OK, τώρα είναι ένα εργαλείο. Που ήταν τόσο καλό. Είναι τρομακτικό. Είναι psychopath. Το πιο τρομακτικό είναι ότι κάποια στιγμή εκεί που το βλέπαμε, γύρισα και είπα στον Δημήτρη ότι παρουσιάζονται αυτά όλα τόσο φυσιολογικά και τόσο ανθρώπινα και τόσο καθημερινά. Όπου αυτό που έγινε με τους Osage είναι απέσιο. Δηλαδή, αν το είχε πάρει κάποιος σκηνοθέτης που θέλει να το κάνει πιο δραματικό, θα ήταν όλη την ώρα μαύρα πλάνα, να βρέχει, περίεργες γωνίες για να νιώθουμε άβολα όλη την ώρα. Ο Σκορτσέζε το πέτυχε να το τραβήξει τόσο φυσιολογικά, τόσο καθημερινά, όπου ακριβώς όταν ξεχνιέσαι ότι συμβαίνει κάτι απέσιο και όταν το θυμάσαι, λες: όχι. Έτσι νιώθει κάποιος να κάνει κάτι τόσο απέσιο, γιατί είναι μέσα σε αυτό. Ο Σκορτσέζε σε έβαλε μέσα, το ζεις. Το ζεις, δεν είναι κάτι που μαθαίνεις, δεν είναι μάθημα αυτά. Είναι μια ζωντανή, αληθινή ιστορία. Ναι. Και αυτό είναι τόσο τρομακτικό. Ακριβώς. Δεν έχω τρομάξει τόσο πολύ στη ταινία. Ναι, ισχύει αυτό. Και ακριβώς να σου δίνει μια αίσθηση ότι δεν μοιάζει και δεν είναι σαν ντοκιμαντέρ. Αλλά ρε φίλε, είναι αυτό αληθινό. Δεν μοιάζει ποτέ ότι βλέπω μια ταινία. Ναι, ακριβώς. Δηλαδή, π.χ. αν το είχε κάνει ο Ζακ Σνάιντερ, θα είχαμε 15 μοντάζ που να δείχνει πόσο λυπημένη είναι η Osage. Σε slow motion, ενώ από πίσω παίζει το Hallelujah του Leonard Cohen. Εδώ είναι σε φάση όχι. Είναι brutal, είναι αληθινό, είναι στεγνό με την έννοια ότι ακριβώς είναι stylized ταινία και έχει και τα ωραία πλάνα της, αλλά είναι true. Επειδή είναι και τα σκηνικά. Grounded πλάνα. Είναι αυτό, δηλαδή. Δεν είχε μεταφορές. Στον κινηματογράφο υπάρχουν μεταφορές όπου δεν τις πιάνει το μάτι μας πολλές φορές, γιατί είναι κάτι που βλέπουμε. Δεν είναι σαν το βιβλίο όπου η μεταφορά είναι ξεκάθαρη. Δεν είχε μεταφορές αυτή η ταινία. Δεν είχε κάτι που λέγεις αυτό ίσως είχε γίνει λίγο πιο φυσιολογικά, αλλά το δείχνει έτσι γιατί. Ήταν κυριολεκτική ταινία. Και επειδή εγώ διαβάζω και αρκετά και Έλληνες συγγραφείς, κάτι που δεν μου αρέσει στους Έλληνες συγγραφείς είναι ότι μένουν πάρα πολύ στο πραγματικό. Δεν φεύγουν καθόλου. Αυτή η ταινία δεν μπορούσε να φύγει καθόλου πραγματικό. Δηλαδή, άμα το κάνει σωστά, γι' αυτό που δουλεύει τόσο πολύ αυτό στην Ελλάδα εδώ στα βιβλία, αν το κάνει σωστά είναι τόσο καλό, όπου μπαίνει μέσα. Και γι' αυτό νομίζω το κάνουν τόσο πολύ και κολλάνε εν μέρει σε αυτό. Δεν είναι κακό. Δεν είναι κακό, είναι προσωπικό μου πετύχει. Είναι πολύ καλό τρόπο να εκφράσει τον εαυτό σου. Και νομίζω ένα από του λόγου που έπρεπε να μείνει και έτσι κυριολεκτικό είναι επειδή το θέμα είναι τόσο λεπτό. Ακριβώς. Και τόσο σημαντικό να αποτυπωθεί accurately, επειδή ακριβώς είναι κάτι τόσο τραγικό, που ίσως αν ήταν πιο μεταφορικό και πιο out there, να είχαν κάποια σημεία της ιστορίας και να μην τα έδινε τόσο όπως θα έπρεπε, ή να είχαν λίγο τη βαρύτητα που έπρεπε να έχει αυτό. Ακριβώς. Έπρεπε να το δούμε όπως ήταν. Έπρεπε να νιώσουμε πώς ένιωσαν και νιώθουν ακόμα οι Osage για αυτό το πράγμα που έγινε. Ακριβώς. Δηλαδή, και σκέψου ότι έξω από την Αμερική, όλο αυτό με το τι έγινε στους Native Americans, στους αυτόχθονες Αμερικάνους, τους Osage, όλες αυτούς τους υπόλοιπους λαούς, δεν είναι κάτι που το ξέρουμε πολύ. Ξέρουμε για τη σκλαβιά, αυτό που περάσανε από την Αφρική που τους παίρνανε. Ξέρουμε για την επανάσταση στην Αμερικανική. Για το τι έπαθαν οι αυτόχθονες Αμερικάνοι. Δεν ξέρουμε στην Ευρώπη και πόσο μάλλον νομίζω δεν ξέρουμε και στην Αμερική. Έχω δει πολλά comments που είναι σε φάση κόσμος που έχει μεγαλώσει και σε πολιτείες εκεί γύρω, ξέρω εγώ. Wyoming, ξέρω εγώ, τέτοια πράγματα, ναι. Και λένε πραγματικά ότι δεν είχαν ιδέα για όλα αυτά. Γιατί ξεκάθαρα προσπαθούν να τα κρύψουν ή τα αγνοούν εντελώς. Τα αγνοούν νομίζω. Δεν έγινε πριν 100 χρόνια. Οπότε εντάξει, γιατί να το αναφέρουμε. Στην ιστορία πολύ λιγότερα πράγματα σβήνονται παρά παραμελούνται. Δεν νομίζω ότι είναι τόσο. Εντάξει, αυτό το βέβαια ιστορικός τώρα δεν είμαι, οπότε ξέρω εγώ, μην με ακούσετε άμα δεν θέλετε. Δεν νομίζω ότι ακριβώς λέει κάποιος τόσο πολύ. Εκτός άμα είναι κάποιο καθεστώς, ξέρω εγώ, ακραίο, όπου εκεί σβήνουν και έκαιγανε βιβλία και κάνανε και δείχνανε, ότι δεν θα πούμε αυτό. Είναι απλά ότι είμαστε τόσο στην δικιά μας ιστορία μέσα,
Οπότε ξεχνάμε. Γιατί η Αμερική είναι οι Αμερικάνοι και γράφουμε για μας και για την ανεξαρτησία μας και για τον Civil War και όλα αυτά. Δεν κάθισε κάποιος να πει αχ, αυτή η καημένη Ινδιάνη. Όπου είναι από τους λαούς που έχουν περάσει τα χειρότερα. Δηλαδή. Τα χειρότερα αυτό που του συνέβη. Θέλω να πω για αυτό, κύριε, το λέω Ντικάπριο, που είχε πει και εσύ πριν, ότι ακριβώς είναι πάρα πολύ καλός. Δεν θα προσθέσω αυτό που είπες για την ερμηνεία του. Θα προσθέσω ότι βλέπω πάρα πολύ hate. Ναι. Πάρα πολύ hate για τον Ντικάπριο. Πάρα πολύ hate. Δηλαδή. Ναι, γιατί έχει γίνει. Νομίζω λόγω των προσωπικών του έχει γίνει τις μόδες να τον χιτάρουν. Εξής λόγω του. Βγαίνει μόνο με 20 χρόνια. Ναι, οπότε είναι predator. Εγώ είμαι όποιος θέλει, βγαίνει με όποιον θέλει, αρκεί να είναι νόμιμο. Ναι, ωραία. Ναι, αυτό. Ξέρουν τι κάνουν. 20 χρονών κοπέλες, ξέρω εγώ. Ναι, μα. Αυτό. Δεν είναι ότι τις απαγάγει. Ναι, αυτό. Ή τις αναγκάζει. Είναι ο Ντικάπριο και εμένα μου έρχεται ο Ντικάπριο να του λέει αγάπη μου, ναι, εδώ είμαι για σένα. Ναι. Δηλαδή. Τι λες, αν πήγαινε η Μπίθα, θα με πήγαινε όπου θα ήθελα. Σιγά. Και μετά θα με χώριζε από λίγο καιρό. Είμαι ήδη 25 και θα με κράταγε 2-3 μήνες. Ίσα τσάκ. Άστα. Εγώ έχω κάποια ευκαιρία. Ο άνθρωπος. Ναι, όχι, δηλαδή. Είναι αυτό. Είναι που τα μπλέκουν τα μπούτια τους και ξαφνικά επειδή κάποιος ή έχει κάνει κάτι που δεν μας αρέσει, ξαφνικά δεν μας αρέσει οτιδήποτε έχει κάνει. Ναι. Εντάξει, δεν μιλάμε τώρα κάνει κάτι παράνομο ή κάτι απεχθές, αλλά δεν είναι απεχθές αυτό. Και να έχει κάνει κάτι. Δηλαδή, πολλοί βλέπω ότι απλά αλλάζουν, δηλαδή κάτι που τους άρεσε, τώρα πια δεν τους αρέσει επειδή. Δηλαδή, καλό παράδειγμα είναι ο Justin Roiland, από τον Rick and Morty, όπου έχει κάνει κάποια πράγματα που. Είναι καθόλου. Και γι' αυτό τον διώξαν για τη σειρά. Ναι. Αλλά τώρα ξαφνικά βλέπω κόσμο που είναι σε φάση. Το Rick and Morty δεν είναι ποτέ καλό. Πάντα μισούσα. Όχι πάντα μισούσα. Απλά τώρα λένε και καλά ότι. Και δεν μ' αρέσει ο τρόπος που το voice acting του Jesse Roiland. Ναι, αυτό είναι κατόπιν εορτής, το θυμηθήκαμε όλοι τώρα. Αλλά όταν είχε βγει το Rick and Morty, ήταν σε φάση καλό. Είναι μεθυσμένος και έχει γραφεί κάνει voice acting και λέει φλούρπα, ξέρω εγώ. Και να είσαι hater από την αρχή. Τώρα θυμήθηκες να το πεις. Ναι. Πόσα χρόνια παίζει το Rick and Morty? 10 χρόνια. 10 χρόνια παίζει. Ναι, το 2013. Πω, έπαθα τώρα. Απλά τώρα είναι πολύ. Νιώθουν ασφαλείς να το πούνε, επειδή ακριβώς δεν τον υπερασπιστεί κανείς, γιατί σιγά μην υπερασπιστεί κάποιος τον τύπο που έστελνε DM σε underage. Όχι. Νιώθουν άνετα να το πούνε. Ενώ το έλεγαν το 2013-2014, θα τους φάσει what? Τι έχεις δικιά σου άποψη και δεν θα μπορούσαν να το. Θα νομίζαν ότι μπορούν να το υποστηρίξουν. Όχι, παιδιά. Πείτε ό,τι θέλετε, δεν χρειάζεται να άλλος παλιάνθρωπος. Αυτή η δικαιολογία δεν μ' αρέσει, ρε φίλε. Έχεις την άποψή σου, πάτα την. Πες ό,τι θέλεις. Δηλαδή, ιδίως σε τέτοια θέματα που εντάξει τώρα, άμα συμπαθήσει ή όχι το Rick and Morty, δεν είναι, ξέρω εγώ, άμα υποστηρίζει ανθρώπινα δικαιώματα. Ναι, δηλαδή είναι. Πώς το λένε, χωρίζουμε τον καλλιτέχνη από την τέχνη του. Δηλαδή, ο Ζακ Σνάιντερ, ό,τι συνεντεύξεις έχω δει μαζί του, φαίνεται ο πιο wholesome. Μα το λένε και οι ηθοποιοί. Τύπους, το λατρεύουν όλοι οι ηθοποιοί, θέλουν να δουλεύουν μαζί του. Ναι. Οι ταινίες του, τουλάχιστον 80% των ταινιών του, είναι λίγο. Δεν είναι για μένα, ας το πούμε. Είναι λίγο. Το Snyder κάτι δεν το έχουμε δει, βέβαια, να το πούμε αυτό. Το έχεις δει εσύ. Όπα, συγγνώμη. Είναι καλύτερο από το original. Έχω ακούσει ότι είναι καλύτερο από το original, ναι. Π.χ. αυτό το Day of the Dead, πώς λεγότανε? Army of the Dead, παιδιά, αυτό το πράγμα δεν βλεπόταν. Συγγνώμη τώρα. Ναι. Το έχουμε ξαναπεί αυτό, θα το αναφέρω επειδή έχει πλάκα. Συνήθως πολλές φορές όταν είναι κάποια κακή ταινία, μπορείς τουλάχιστον να πεις, ξέρεις αυτό το silver lining, τουλάχιστον ξέρω εγώ βλεπότανε. Δηλαδή τουλάχιστον η κάμερα ήταν on focus. Actually, η ταινία είναι πρακτικά κακοφτιαγμένη, γιατί δεν ξέρω να το έχουν φτιάξει τώρα, αλλά όταν είχε πρωτοβγεί η ταινία, υπήρχε ένα pixel σε όλη την ταινία που ήταν νεκρό. Υπήρχε ένα νεκρό pixel σε ταινία 100 εκατομμύρια budget του Netflix. Είχε out of focus συνέχεια κάμερα, δηλαδή ήταν legit, δεν ήταν καλά φτιαγμένη από αυτή την άποψη. Ναι, από αυτά δεν μπορείς να πεις την artistic choice, γιατί αυτά είναι τεχνικά. Για κάποια πράγματα μπορείς να πεις την artistic choice, για τα συγκεκριμένα παραπτέσματα δεν. Δεν νομίζω ότι το νεκρό pixel ήταν ο Zack Snyder που ήταν σε φάση. Πώς θα κάνει καλύτερη αυτή την εμπειρία, δεν ξέρω. Δεν νομίζω. Αλλά ναι, τέλος πάντων για το Killers of the Flower Moon.
Έχεις κάποιο μειονέκτημα? Έχω. Πες το έχει έτοιμο. Το έχει κάνει load. Είναι πολύ μικρό, θα περισσότερο. Ότι είναι ο Σκορτσέζε που κάνει πάλι ουσιαστικά ταινία για γκάνγκστερ. Αν σκεφτείς γκάνγκστερ είναι. Είναι χαζό. Είναι χαζό, αλλά είναι χαζό με πολλούς τρόπους. Με πάρα πολλούς τρόπους είναι χαζό. Καταρχάς δεν είναι κριτική. Πρώτα απ' όλα το πω αυτό δεν είναι κριτική. Το ότι κάποιος κάνει κάτι στο οποίο είναι καλός δεν είναι ότι δεν πρέπει να σταματήσει να το κάνει. Πρώτον δεν είναι καν γκάνγκστερ, είναι απλά έγκλημα. Κάνει ταινίες που έχουν πολύ έγκλημα. Whatever. Αλλά απλά γενικώς αυτή η κριτική είναι τόσο ηλίθια γιατί έχουν κάνει πολλοί άλλοι. Το ξέρω, μα δεν το βγάλα. Γιατί ξέρω εγώ. Έχει τόσο πολύ πιο μέσα οι ταινίες του από το απλά είναι ταινίες για γκάνγκστερ. Ναι, έχουν βάθος. Ο Σκορτσέζε είναι από τους καλύτερους σκηνοθέτες, σεναριογράφους που έχουν υπάρξει και υπάρχει λόγος. Δεν είναι απλά mainstream γιατί είναι mainstream οι ταινίες με τους. Είναι τρομερός σκηνοθέτης, είναι από τους καλύτερους του είδους. Όποιος δουλεύει μαζί με τον Σκορτσέζε είναι πολύ τυχερός γιατί μετά μπορεί να πάει και να κάνει δικά του πράγματα, είτε είναι ηθοποιός είτε είναι. Έχει το κλαμπ, ναι. Έχει το κλαμπ του. Το κλαμπ. Έχει το κλαμπ του. Με άλλη έννοια. Εγώ δεν πειράζει, έχει το κλαμπ του. Γιατί όχι. Ξέρει την τέχνη και φαίνεται και από το πώς μιλάει για αυτή και το πώς την αγαπάει. Δεν έχει θέματα εγωισμού. Φαίνεται αυτό από τις ταινίες του και φαίνεται αυτό πώς μιλάει για άλλες ταινίες. Π.χ. όλο αυτό που είχε γίνει με τη Marvel, αν ακούσεις όλο αυτό το segment, δεν είναι hater. Απλά λέει το συγκεκριμένο πρόβλημα με αυτό το είδος, όπου όντως είναι ένα πρόβλημα με αυτό το είδος. Ο άνθρωπος γουστάρει και κινούν ένα σχέδιο να του. Όχι κινούν, συγγνώμη, λάθος. Και ξέρω εγώ, Πέπα Πίγκ να του βάλεις να δει. Νομίζω το απολαύσει, γιατί πραγματικά θα το απολαύσει. Θα δει την αξία του. Τι αξία έχει αυτό. Αυτό που είχε γίνει με τη Marvel είναι ότι είχε γίνει βλακιά. Ότι είχε κάνει τη δήλωση που είχε πει ότι οι Marvel ταινίες δεν είναι σινεμά. Οπότε είδαν όλοι αυτό και θυμώσανε. Και μετά από νομίζω μερικούς μήνες, όπου actually έγραψε τι εννοούσε και το έγραψε αναλυτικά. Εννοείται οι περισσότεροι δεν πήγαν στον κόπο να το διαβάσουν. Εννοείται, γιατί έχουν το TikTok βίντεο, το clickbait. Είναι πιο εύκολο να βρουν το line που το κάνουν, αυτό που είπε, που το κάνουν διάσημο όλα τα δημοσιογραφικά τέτοια. Μα και να μην διαβάσει το ολόκληρο που έγραψε μετά. Και από την ίδια τη συνέντευξη που να κάτσει 2 λεπτά παραπάνω θα καταλάβεις ότι δεν το εννοεί. Ναι. Το καταλαβαίνεις, δεν χρειάζεται να το κάνεις deduce και να γίνεις Batman και να πεις τι εννοεί εδώ. Είναι πολύ αστείο γιατί ξέρω εγώ κάθε λίγο και λιγάκι γίνεται αυτό το πράγμα. Ότι κάποιος δημοσιογράφος ρωτάει κάποιον πολύ έτσι. Whatever, avant-garde, αγγές σκηνοθέτης, ποιος είναι η απόψη σου για τις ταινίες Marvel και πάντα η απάντησή τους είναι ότι δεν είναι για μένα και πάντα όλοι θυμώνουνε. Είμαι σε φάση εγώ. Αυτό δεν βλέπεις ταινίες του καταρχάς. Περίμενες ότι ο Denis Villeneuve που έχει κάνει το Prisoner, το Enemies, το Σικάριο. Το Σικάριο, το Blade Runner. Το Σικάριο ήταν πολύ καλό. Ναι, που έχει κάνει τέτοιες ταινίες. Περίμενες ότι θα έλεγε ότι ναι, γουστάρω να βλέπω το Ant-Man and the Wasp. Γουστάρω το Quantumania, ξέρω. Γιατί θυμώνεις αυτό δηλαδή. Δεν περίμενες ότι αυτός ο άνθρωπος θα έλεγε ναι, ρε φίλε, αν μου δίναν να σκηνοθετήσω το Shang-Chi 2 θα το έκανα, ξέρω εγώ. Δηλαδή είναι απλά χαζό outrage. Σκεφτείτε ρε παιδιά, η γιαγιά μας βλέπει μόνο ταινίες για το δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο, ωραία. Ναι. Αν δεν έχει δεύτερο παγκόσμιο μέσα πόλεμο η ταινία δεν της αρέσει. Ναι. Είναι σαν να της πάω, ξέρω εγώ τώρα. Ας μην πάμε σε Marvel. Εκτός αν το Joker. Ωραία, εκτός αν το Joker, ναι. Σωστά. Της άρεσε το Joker. Είναι σαν να της πάω, ξέρω εγώ, να δει το John Wick. Όπου είναι πολύ ωραίο franchise. Το Ant-Man, φίλε. Το Ant-Man, ναι, γιατί δεν ήθελα να πάω στο Marvel, δεν πειράζει. Ναι, whatever, ναι. Ωραία, το Ant-Man. Το Ant-Man εμένα μ' άρεσε. Καλό ήτανε. Πλάκα είχε. Το πρώτο, ναι. Δεν θα της αρέσει. Ναι. Ούτε το Guardians of the Galaxy που είναι και τα 3 για μένα. Είναι οι ταινίες οι καλύτερες της Marvel. Αυτό το κρατάμε για μετά. Ναι, αυτό το κρατάμε για μετά. Δεν θα της αρέσει. Δεν θα πάω να της πω γιατί δεν σ' άρεσε. Τι είναι, γιαγιά μου, δεν της αρέσει. Όπως βλέπεις κάποιους reviewers όπου δεν τους αρέσει ένα πράγμα που άμα πούνε, ξέρω εγώ, ένα συγκεκριμένο reviewer, δεν θα πω ποιος είναι, που άμα είχε πει ότι δεν του άρεσε η Barbie. Ήξερα ότι θα μου άρεσε πολύ η Barbie, γιατί αυτός είπε ότι του άρεσε. Όπου δεν είναι κακό, είναι για τον άνθρωπο μετά αυτό, το διαφορετικό. Δεν μπορούμε να πάμε συνέχεια να βάλουμε να κάνουμε project τον εαυτό μας σε όλο τον κόσμο. Ακριβώς. Εντάξει, τώρα μα είσαι 15 χρονών, 16, 17, 18 και ακόμα μαθαίνεις, δεν ξέρεις που πάνε τα 4. Ναι. Και άλλο τώρα να είσαι, ξέρω, 25 χρονών μαντράχαλο σαν εμένα και να βγαίνεις να λες αυτά τα πράγματα για τον Σκορτσέζε, που είναι ένας άνθρωπος καλός, που βοηθάει να βγει. Το σινεμά, ξέρω. Έφτιαξε το σινεμά, ναι. Διαφορετικό για πάντα.
μας δίνει τόσο καλές ταινίες και να τον πιάσεις όπως θα πιάσεις, ξέρω εγώ, το φίλο σου που διαφωνείτε. Ναι. Δεν είναι το ίδιο πράγμα. Είναι απλά το πρόβλημα ότι πολλοί. Άμα είσαι φίλος με τους Σκορτσέζε, κάνω τι θες, δεν με νοιάζει. Respect. Είναι απλά πολλοί όπου τα πράγματα που τους αρέσουν τα κάνουν τόσο πολύ μέρος του χαρακτήρα τους, όπου αν πεις ότι ή δεν σου αρέσουν ή ότι αντικειμενικά, ξέρω όπως είπε, όχι αντικειμενικά, ότι όπως είπε ο Σκορτσέζε, δεν είναι σινεμά, νομίζω ότι τους επιτίθεσαι σε έναν άνθρωπο. Και ειδικά με τη Marvel, που συνήθως όσο να είναι, απευθύνεται πιο πολύ σε πιο νέους, δηλαδή εφήβους και αυτά. Ναι, που ακόμα διαμορφώνουν την προσωπικότητά τους. Μα θα πω και εγώ ότι όταν είχε γίνει αυτό, που ήταν πριν 4 χρόνια, το 19, όπου ήμουν ακόμα, που ήμουν και πιο νέος. Και εγώ το ίδιο. Και γούσταρα και πολύ Marvel τότε. Ήταν η φάση που ήταν και το Endgame τότε, οπότε το hype ακόμα ήταν πολύ μεγάλο. Ήταν η Marvel όσο δούλευε. Ναι, ακριβώς. Το είχα πάρει λίγο στη σοβαρή φάση, γιατί ρε μπρόξου, γιατί όντως ήταν μέρος του χαρακτήρα. Και εγώ. Τώρα που και έχω μεγαλώσει και όπως θα πούμε σε λίγο, η Marvel γενικώς το έχει χάσει. Ναι, παιδιά, συγγνώμη. Μπορεί να δεις, ρε φίλε, ότι είχε δίκιο, ή και αν πεις ότι δεν συμφωνώ εντελώς μαζί του, τουλάχιστον καταλαβαίνω τι εννοεί και είναι και η άποψή του. Οπότε δεν μπορεί να ψάχνει. Και αυτό δεν είναι και κακό να αλλάξει την άποψή σου. Δηλαδή, ξέρω ο κόσμο όπου έχει κολλήσει σε μια άποψη απλά επειδή το είπε. Εντάξει, αφού βλέπω ότι το έχει καταλάβει ότι δεν ήταν σωστό. Άλλαξε το, δεν είναι άσχημο. Είμαι και δάσκαλος εγώ. Δηλαδή, το ξέρω και από επαγγέλματος. Δεν το λέω έτσι. Μη φοβάστε να κάνετε λάθη και να αλλάξετε τη γνώμη σας. Δεν είναι κακό. Και αυτό το μάθα περισσότερο εγώ που ήμουν πάρα πολύ ισχυρό γνώμων. Είναι αυτό και τίποτα άλλο. Όχι, δεν είναι έτσι. Ευτυχώς. Εγώ αλλάζω γνώμες, ειδικά για ταινίες. Δεν είναι κακό να αλλάζει γνώμη. Μπορώ να ξυπνήσω μεθαύριο και να πω δεν μ' άρεσε το Flower, το Killers of the Flower Moon. Δεν θα γίνει. Δηλαδή δεν νομίζω, αλλά. Πιστεύω είναι από τις ταινίες που θα μείνουν ως definition of cinema. Θα το πάω εκεί. Θα το πάω εκεί. Είναι καλό. Είναι ταινία. Από εδώ και πέρα πιστεύω όταν θα λέμε ταινία και σκέφτεσαι μια ταινία, για μένα θα είναι το Killers of the Flower Moon μέσα. Όταν θα λέμε ταινία, film. Γενικά. Αόριστα. Γιατί είναι και μεγάλη ταινία με την έννοια ότι ήταν το budget, ξέρω, είναι 200 εκατομμύρια, αν δεν κάνω λάθος. Με 200 εκατομμύρια κάνουν αυτό το πράγμα. Καλά, περισσότερο. Καλά, δεν έχει και εφέ και τέτοια. Οπότε, ναι, αλλά εξουσιαστικά τίποτα δεν φαίνεται ότι είναι εκτός κόσμου. Ναι. Ότι δεν είναι σε αυτό το. Στην εποχή και αυτά. Είναι όλα σαν να είσαι εκεί πέρα. Να το κάνω μια σύνδεση με αυτό για το budget που λέγαμε πριν. Είναι μια ταινία που αυτό το budget το δικαιολογεί. 200 εκατομμύρια. Το δικαιολογεί full. Βλέπεις τα λεφτά στην οθόνη. Δηλαδή, ναι. Δεν είναι σαν. Ξέρω ότι ο Σκορτσέζε θα μπορούσε να το κάνει και με πολύ λιγότερα. Είμαι σίγουρος. Είμαι σίγουρος ότι θα μπορούσε να το κάνει και με πολύ λιγότερα. Αλλά δεν έχει καμία σημασία γιατί ήταν ακριβώς αυτά που χρειαζόταν. Είχε την Apple που από ό,τι φαίνεται ήθελαν να του δώσουν όσα λεφτά. Είναι απλά μόνο και μόνο για να πούνε ότι κάναν συνεργασία με τον Σκορτσέζε. Το ίδιο που είχε γίνει και με το Netflix και το The Irishman, που απλά του δώσαν όσα ήθελε. Για να μπορούν να λένε ότι κοιτάξτε τι έχουμε. Είμαστε εμείς, έχουμε δουλέψει με τους Σκορτσέζε, φίλε. Δεν νομίζω να ξαναγίνει αυτό στο πολύ κοντινό μέλλον, γιατί η ταινία εννοείται δεν μπορεί να τα βγάλει αυτά τα λεφτά και δεν θα τα βγάλει στο. Δηλαδή, επειδή η ταινία είναι της Apple, βγαίνει, θα κάνει νομίζω μερικές εβδομάδες release του κινηματογράφου. Και μετά τουλάχιστον όπου υπάρχει το Apple TV. Η Apple Plus, δηλαδή. Not shout out στην Ελλάδα γιατί δεν έχουμε αυτό. Εδώ δεν μπορείτε το Max. Το χμπό. Το χμπό δεν το έχουμε. Δεν είναι πια HBO Max, είναι απλά Max. Ναι, και δεν έχω δει το Succession που λένε όλοι ότι είναι τρομερό. Ναι, το βλέπω. Καλά, δεν έχω δει το Euphoria. Καλά, παιδιά, από σειρές εμένα αφήστε με γενικά. Ειδικά είναι σειρές, αν είναι ειδικά ότι χρειάζονται μόνο να τις δεις όχι νόμιμα, ας πούμε. Είναι πιο δύσκολο, εντάξει κιόλας. Και εμένα με κάνει πολύ. Με αποθεί αυτό. Δεν είναι και ποιότητα πολλές φορές καλή. Μπορεί να είναι 1080p και αυτά, αλλά δεν ξέρω. Δεν είναι το ίδιο. Ναι, δεν είναι το ίδιο. Συμφωνώ. Δηλαδή, όταν βλέπω ταινίες στο Netflix και κανονικά και αυτά, είναι πολύ διαφορετικό. Δηλαδή, ναι, για το Killers of the Flower Moon, και ότι το μόνο μειονέκτημα που μπορώ να σκεφτώ είναι ότι απλά δύο φορές γίνεται αυτό το πράγμα που μας περιγράφουν κάτι που έχει γίνει και μετά ακριβώς το βλέπουμε να γίνεται. Ναι, όντως. Που την πρώτη φορά που έγινε όντως, τώρα το θυμήθηκα, ήταν ok, γιατί νομίζω πιο πολύ λειτουργήσε σαν joke, γιατί θυμάμαι ότι δεν θυμάμαι ακριβώς ποια σκηνή. Άλλαξε το tempo. Κάποιος χαρακτήρας λέει, ξέρω εγώ, και του είπα αυτό και μου είπα αυτό, και μετά αλλάζει σκηνή και γίνεται αυτή η ανταλλαγή, ξέρω εγώ, συζήτηση. Οπότε ήταν λίγο έτσι αστείο και δεν το περίμενες. Απλά έγινε και μια δεύτερη φορά που δεν έχει κανένα λόγο. Πριν προς το τέλος.
Οκ, να σου πω, το πρόσεξα κάτι. Δηλαδή, ίσως είναι οι μόνες σκηνές που θα μπορείς να κόψεις. Γιατί, ας πούμε, το έχεις πει ήδη, δεν χρειάζεται να το δείξεις. Ναι, show don't tell, ναι, ήταν δηλαδή. Νομίζω κλασικά. από τις λίγες φορές που μπορεί να πεις ότι έκανε λίγο indulge και λίγο το παράκανε. Όπου βέβαια αυτά ήταν 2 σκηνές 1,5 λεπτό η καθεμία, ξέρω εγώ, ήταν τίποτα. Αμεληταίο θα πω εγώ. Και το γεγονός ότι το μόνο αρνητικό που να σκεφτώ είναι αυτό, νομίζω δείχνει πόσο δυνατή ταινία είναι. Ειδικά, δεν ξέρω αν θέλουμε να πούμε spoiler για το τέλος. Αυτό θα πω το τέλος είναι πολύ, πολύ καλό. Κοίτα, άμα πούμε spoiler για το τέλος θα πρέπει να βάλουμε και spoiler στον τίτλο γι' αυτό. Και θέλουμε να κάνουμε τον κόπο. Ναι, να το βάλουμε. Ναι, να γράψουμε spoiler στον τίτλο. Όχι στον τίτλο, στο description. Σε φάση από εδώ μέχρι εκεί, non-spoilers. Είναι αυτό που είπες τώρα, σαν να έχεις φάει ένα τρομερό μπέργκερ, ωραία. Δεν θα σας πω πού, ξέρετε ποια είναι τα καλά μπέργκερ στην Αθήνα, αλλά δεν ξέρετε, ψαχτείτε μόνοι σας, είναι ωραίο journey να βρεις. McDonald's. Ναι. Και να λες, σαν κακό, σαν παράπονο, ότι αν ήταν πιο ζεστή ημέρα θα το είχα απολαύσει περισσότερο. Και τέτοια, όπου ίσως να ισχύει ότι σε μια ζεστή ημέρα μπορεί για κάποιο λόγο να απολαύσει ένα μπέργκερ με συγκεκριμένη γεύση περισσότερο. Όχι, εγώ κάνω μόνο, μπορώ να Mexican burger. Ταιριάζει λίγο πιο πολύ μέσα στο καιρό αυτό. Εμένα στο μυαλό μου. Κρύα μέρα για να σταθείς. Μπέργκερ αμερικάνικο βαρύ, κρύα μέρα. Μπέργκερ μεξικάνικο με γουακαμόλε, με τέτοια μέσα, με Doritos. Δεν είμαι μ' αρέσει το Doritos αυτά σε μπέργκερ, άσχετο. Legit food. Ναι, είμαι από αυτούς που δεν μου αρέσει να έχω chips μέσα στο μπέργκερ μου, σε τόσο άλλο θέμα. Είναι σαν να λες αυτό ότι ναι, όντως μπορεί να το έχω απολαύσει περισσότερο σε μια ζεστή μέρα, για τους χύψη λόγους, αλλά τώρα τι θα βγει ο άνθρωπος από μέσα σου πει, sorry ρε φίλε που δεν έβαλα, που δεν τα πάμε την από πάνω με τον καιρό να τα φτιάξει. Δεν γίνεται, είναι ένα αμεληταίο σχόλιο. Ναι, όχι. Υπάρχει, αλλά. Ναι, όχι. Όπως ίσως. Ξέρεις τι, δεν είμαι hater των θερινών, μου αρέσουν πολύ. Αλλά πιστεύω ότι αν είχα δει το Oppenheimer τώρα, σε θερινό θα είχα χάσει μερικά πράγματα. Θες να είσαι μες στην κλειστή αίθουσα, να νιώθεις το sound design, γιατί το νιώθεις το sound design. Δεν το ακούς απλά. Το νιώθεις και τη μουσική στο Oppenheimer. Όχι, ναι, σίγουρα παίζει αυτό. Π.χ. στο Killers of the Flower Moon δεν πιστεύω να. Δεν νιώθω ότι έχασα κάτι που το είδα σε θερινό. Ναι, όχι, σίγουρα. Οι συνθήκες σίγουρα παίζουν ρόλο σε αυτό. Απλά το θερινό έχει το charm του επειδή είναι θερινό. Και εντάξει, το γεγονός ότι πήγαμε σε θερινό τέλειο Οκτωβρίου. Ναι. Λέει πολλά για την κλιματική αλλαγή, θα λέει. Ποιο κλιματική αλλαγή, απλά κάνει πιο ζέστη. Ναι, σωστά, ναι. Άλλες φορές τέτοια εποχή, ξέρω εγώ, βρέχει και κρυώνουμε και. Ναι. Anyway. Ας μην το πιάσουμε αυτό. Ναι. Αυτό γιατί θα πάθουμε και κατάθλιψη και δεν θέλω. Περιβαλλοντολογικό θέμα. Η περιβαλλοντολογική μας κατάσταση θα λέγει κανείς ότι δεν είναι και καλύτερη. Ναι. Δεν μπορώ να κάνω τίποτα γι' αυτό εγώ ως Αχιλλέας, δεν μπορεί να κάνει τίποτα αυτός Δημήτρης, οπότε. Το ξέρεις. Μπορεί να έχουμε μια μηχανή που αλλάζει τον καιρό στο υπόγειο μου. Το έχεις σκεφτεί αυτό? Όχι, δεν το έχω σκεφτεί αυτό γιατί δεν έχεις υπόγειο. Σωστά. Έχουμε ένα, πώς το λέμε, έχετε μπάνκερ για φοβαρτισμό. Ναι. Σωστά. Δεν μας έχει πει κανείς πώς ανοίγει, αν ανοίγει, αν μπορούμε να πάμε εκεί πέρα. Ή τι θα βρείτε μέσα, άμα μπείτε μέσα. True. Ναι. Και βγαίνει, λέει, ένας με γερμανική φωνή, Has the war ended? Κρυβόταν, ξέρω εγώ. Δεν ξέρεις. Για 70 χρόνια, 80 ζεις. Μπάνε τα παιδιά του εκεί πέρα. Φτιάχνει η οικογένεια να ζουν εκεί πέρα. Anyway. Ναι, Killers of the Flower Moon. Πηγαίνει να το δείτε τώρα, χθες. Νομίζω το προτείνουμε. Νομίζω. Μη σας τρομάζει το παιδιά, strong τέτοιο recommendation. Δεν θα βάλω τώρα βαθμούς στα 10. Ναι, όχι, ποτέ, μακριά. Ναι, αλλά είναι strong recommend με καρδούλα μεγάλη και με το, όπως είπε και ο Μαρτίνος, ο φίλος μας, This is Cinema. Ο Μαρτίνος. Ο Μαρτίνος Κορκέσες. Για λίγο είμαι σπασμένο. Θα του βάλω και μια ροζ καρδούλα. Ροζ καρδούλα. Ροζ καρδούλα. Δεν ξέρω γιατί ροζ, αλλά καρδούλα. Οπότε ναι. Και ήδη το αναφέραμε λίγο αυτό, αλλά είναι καλό segue για το επόμενο μας θέμα. Βασικά σκέφτηκα ότι θα είναι πολύ αστείο, απίστευτα αστείο, αφού κάνουμε επεισόδιο που μιλάμε για την ταινία του Σκορτσέζε, το δεύτερο κομμάτι αυτού του podcast, ή τρίτο ή whatever, όπως θες να το πεις. Τρίτο. I guess, ναι. Να είναι η ταινίση Marvel. Ναι. Επειδή πολύ αστείο, απίστευτα αστείο. Και βασικά νομίζω ότι. Αν ακούσατε την κυλίτσα μου, συγγνώμη. Ναι, άκουσα ταινίες Marvel και. Πίνασε. Και βασικά νομίζω είναι και καλή φάση να το αναφέρουμε τώρα, επειδή πολλοί συμφωνούν και νομίζω ότι εμείς συμφωνούμε ότι ουσιαστικά το MCU, το Marvel Cinematic Universe,
ουσιαστικά έχει τελειώσει. Έχει τελειώσει, παιδιά. Από θέμα, Ναι. το πόσο μας ενδιαφέρει τουλάχιστον. Ναι. Τώρα είναι τελείως σαν να πάω να τρώω μπέργκερ στα McDonald's. Θα το κάνω, μα χρειαστεί, αλλά τι να πω. Ναι, δεν νομίζω να χρειαστεί να πάω. Ούτε εγώ. Το Marvel Cinematic Universe τέλειωσε με τον Guardians of the Galaxy 3. Ναι. Αυτό θα πω. Βασικά νομίζω. Το ενδιαφέρον στις ταινίες μου της Marvel τέλειωσε με τον Guardians of the Galaxy 3. Συγγνώμη, να είμαι σωστός. Ήταν τελευταία που ήταν κάτι που περιμέναμε πολύ καιρό, δηλαδή πάρα πολύ καιρό. Όπου εκεί ήταν τόσο καλό. Ναι, θα Ήταν τόσο καλό. κομμάτι. Απλά νομίζω φέτος με 2 ταινίες της Marvel. Ποιες έχουν βγει φέτος? Το Quantumania. Το Quantumania και το Guardians 3. Από ότι αυτές οι 2 ταινίες για διαφορετικούς λόγους σήμαναν για μένα το τέλος. Δηλαδή, το Guardians of the Galaxy 3 με έκανε να πω ότι δεν έχω άλλο λόγο να βλέπω επειδή δεν νομίζω να γίνει καλύτερο. Γιατί νομίζω θέμα ποιότητας, δηλαδή τι καλύτερο μπορούν να κάνουν. Και το Quantumania με έκανε να πω ότι δεν έχω άλλο λόγο να το βλέπω γιατί είμαι σε φάση μπορεί να το κάνουν πολύ χειρότερα από αυτά και αυτό με έκανε να πω ότι fuck. Γιατί δηλαδή το Quantumania ήταν. Δεν ξέρω, εσύ δεν το έχεις δει. Όχι, δεν το έχω δει, αλλά έχω δει το τρέιλερ και έπαθα νευρικό κλονισμό σχεδόν, οπότε δεν. Εγώ το είδα επειδή ήταν στο Disney Plus. Θα προσθέσω πολύ ωραία σε αυτό που είπες ότι ήταν η ίδια όψη, οι δύο όψεις του ίδιου νομίσματος. Το Quantumania. Γιατί το Guardians of the Galaxy 3 ήταν το κύκνιο άσμα της Marvel, ενώ το Ant-Man and the Wasp Quantumania είναι οι προειδοποιητικές ειρήνες. Ναι, ακριβώς. Είναι τα δύο αντίθετα πράγματα. Και τα δύο είναι κάτι που θα signify something, θα δείξουν κάτι, αλλά τελείως διαφορετικό πράγμα το καθένα. Το Quantumania υποθέτει ότι είναι και η πρώτη ταινία της Phase 5, I guess. Όπου ουσιαστικά σου δείχνει ότι παιδιά, έτσι ήταν η πέμπτη φάση, οπότε τρέχετε μακριά. Είναι ουσιαστικά. Για μένα είναι η λιγότερο αγαπημένη μου ταινία Marvel, το Quantumania. Είναι η χειρότερη για μένα. Δηλαδή κατάφερε να περάσει και άλλα σκουπίδια που έχουν βγάλει. Γιατί βασικά όχι. Το MCU για μένα ποτέ, ακόμη και στα χειρότερα του, ποτέ δεν έφτασε στο πολύ κακό. Ήταν πάντα στο μέτριο. Δηλαδή, πάτος βαρελιού τον τα χειρότερα ήταν στο μέτριο. Ναι. Δηλαδή ποτέ δεν έφτασε σε σημείο σαν της DC, π.χ. Suicide Squad ή σαν της Fox, ξέρω, με Apocalypse και Dark Phoenix. Ποτέ δεν έφτασε εκεί. Ενώ αυτή η ταινία έφτασε εκεί. Είναι πραγματικά, είναι έσχος. Είναι η έννοια της ταινίας όπου την έφτιαξε ένα γραφείο με κουστούμάτους τύπους που λέγανε θα κάνουμε introduce τον Kang, που τον έχουμε κάνει ήδη introduce, αλλά δεν πειράζει. Ναι, θα βάλουμε αυτό, θα το κάνουμε έτσι. Εννοείται θα το γυρίσουμε όλο στα green screens, θα είναι χάλια, θα είναι άσχημο. Και πραγματικά είναι το ακριβώς αντίθετο του Guardians του 3. Ναι. Μια ταινία με πάρα πολύ χαρακτήρα και πολύ ωραία φτιαγμένο κόσμο και ιστορία. Και μια ταινία που είναι απλά αυτό. Είπανε πώς μπορούμε να το κάνουμε τελείως προϊόν. Αυτό. Είναι πραγματικά λες και έχει βγει απευθείας από τη γραμμή παραγωγής. Δηλαδή είναι εντελώς. Ναι, τέλος πάντων. Weak. Ναι. Και επειδή ακριβώς ουσιαστικά για μας έχει τελειώσει όλο αυτό, είπαμε να κάνουμε ένα. Με μια φάση ταινιών που εμείς μεγαλώσαμε με αυτές. Σκέψου το. Το Iron Man το πρώτο πότε βγήκε? 2008. Οπότε ναι, ουσιαστικά τι κάνουμε, επικίδιο δεν είναι αυτό. Οπότε, ναι, παιδιά, επικίδιο. Ναι. Λέμε τα καλά λόγια στο τέλος. Δεν έχω πάει ποτέ στην κηδεία. Δεν θα είμαστε τόσο αρνητικοί. Αλλά δεν ξέρω. Γι' αυτό θα πούμε καλά λόγια και θα πούμε τις 10 αγαπημένες μας ταινίες του MCU. Πόσο ωραία περάσαμε μαζί. Ναι, δεν θα πούμε τις χειρότερες, γιατί εντάξει θα είναι λίγο sad. Οπότε ναι, έχουμε ετοιμάσει top 10 φαντάζομαι. Νομίζω έτσι όπως να το κάνουμε θα πάμε, θα λέμε ο ένας στο 10, ο άλλος στο 10, ο άλλος στο 9, ο άλλος στο 9, έτσι φάση. Οπότε παρακαλώ πες μου το νούμερο 10. Το 10 μου. Να πω κιόλας ότι δεν ξέρω αν στο είπα, αλλά θα έλεγα top 10 γενικώς, όχι μόνο τις ταινίες και τις σειρές. Αλλά δεν νομίζω ότι κανείς μας έχει κάποια σειρά του MCU. Όχι, δεν έχω κάποια σειρά. Οπότε είμαστε εντάξει. Το σκέφτηκα. Από ταινίες, αγαπώ ταινίες περισσότερο, οπότε έτσι θα είναι. Και οι σειρές είναι πια. Οπότε ναι, παρακαλώ. 10. Captain America The First Soldier. Είναι The First Avenger, αλλά. The First Avenger, όχι, συγγνώμη. What? Δεν το περίμενα αυτό. Δεν το περίμενα αυτό. Το θυμάμαι, το έχω ξαναδεί 2-3 φορές μόνος μου και απολαμβάνω αυτή την ταινία. Απολαμβάνω πολύ αυτή την ταινία. Έχει κάποια πολύ καλά πράγματα. Ναι. Την απολαμβάνω πάρα πολύ. Είναι για μένα ωραία γυρισμένη. Ένα ωραίο introduction στον Captain America. Χωρίς να γίνεται κουραστικό. Δηλαδή τον ένιωσα πολύ γι' αυτό και είναι ένας από τους αγαπημένους μου χαρακτήρες για μένα της Marvel, ο Captain America.
Αλλά μ' άρεσε πάρα πολύ αυτή η ταινία, πώς τον έκανε introduce, πώς την ακολουθήσαμε μετά. Πιστεύω είναι πολύ καλά δομημένη για μένα. Πολύ καλά δομημένη για το ότι δεν κουράστηκα μέχρι να γίνει Captain America, δεν κουράστηκα μέχρι να μπει στην πρώτη του δράση. Απόλαυσε και τα αστιάκια που είχε και το πώς την αντιμετώπιζαν στην αρχή ως απλά ένα glorified, ξέρω εγώ, διαφημιστικό. Μ' άρεσε πάρα πολύ γιατί την απολαμβάνω πάρα πολύ αυτή την ταινία από ό,τι τη βλέπω. Οπότε νούμερο 10. Δεν το περίμενα σίγουρα. Όχι, συμφωνώ, ειδικά το πρώτο act, που τον βλέπεις εντελώς σαν χαρακτήρα μόνο, πριν γίνει Captain America και αυτά, ότι είναι πολύ καλό. Να σημειώσω ότι λατρεύω τις ταινίες όπου έχουν μεγάλη αλλαγή από την αρχή μέχρι το τέλος. Ξεκινάμε με τον Captain America που κυριολεκτικά δεν μπορεί να σηκώσει, ξέρω εγώ, 2 κιλά βάρος. Και γίνεται όχι μόνο στο ότι θα γίνεται super τέτοιο, ότι αλλάζει και σαν άνθρωπος. Μ' αρέσει πάρα πολύ αυτό και να κάθομαι μετά να σκέφτομαι ότι στην αρχή ήταν τελείως αλλιώς. Πήγε αυτό από τις αγαπημένες μου σειρές, είναι άκυρο το Community. Γιατί επειδή ακριβώς οι χαρακτήρες μετά γίνονται στο τέλος καρτούν, μ' αρέσει πάρα πολύ αυτή η αλλαγή. Τρελαίνομαι. Όσο πιο μεγάλη αλλαγή στη διάρκεια της ταινίας, όσο πιο πολύ μ' αρέσει η ταινία ή η σειρά ή οτιδήποτε. Βέβαια δεν ξέρω ότι ο Captain America αλλάζει πολύ σαν χαρακτήρα και δεν το λέω σαν κακό, γιατί αυτό είναι το point του Captain America, ότι πάντα ήταν αγνός και στο. Ναι, όχι απαραίτητο χαρακτήρα και ως κατάσταση. Ότι είσαι σε κάτι τελείως διαφορετικό. Θέλω αλλαγή μεγάλη. Μέχρι το τέλος που έχει για μένα. Και τα πράγματα που έχει μάθει. Γιατί έχει μάθει πράγματα στο τέλος. Έχει τις καλύτερες. Όχι πώς credit, αλλά τελικές σκηνές όπου είναι που ξυπνάει στο μέλλον. Μπράβο, ναι. Δηλαδή, εγώ actually δεν μου πολύ αρέσει το τρίτο act, γιατί απλά γίνεται λίγο noise και λίγο goofy, χωρίς να είναι καλό goofy όμως. Ενώ το δεύτερο act, όπου είναι που σου δίνει τα ηρωηλίκια του που έχει κάτι μοντάζ, αυτό μου άρεσε πολύ. Το τέλος, όχι, ναι, συμφωνώ ότι είναι πάρα πολύ καλό. Σίγουρα δεν το περίμενα αυτό, γιατί για μένα είναι από τις αλλά το βλέπω. Και εμένα το 10 μου είναι actually ταιριαστό γιατί είναι το Winter Soldier. Δεν κάνουμε το Winter Soldier. Δεν μπήκε μέσα, ναι. Στο top 10, ναι, δεν μπήκε στο top 10 για μένα. Μ' άρεσε, αλλά όχι τόσο πολύ. Για να μπει top 10, συγγνώμη, είναι πολύ μικρή διαφορά. Να πω αυτό να κάνω να διασαφηνίσω. Είναι super hot take να βάλεις το First Avenger πάνω από το. Δεν το λέω για κακό, μ' αρέσει, δεν περίμενα. Όχι, το Winter Soldier το 2014 βγήκε το Winter Soldier και το Guardians of the Galaxy, που ήταν δύο ταινίες που ήταν εντελώς ριζική αλλαγή για το MCU, γιατί το ένα ήταν ακριβώς πολύ πιο fun, light-hearted με τη μουσική του, με τα οπτικά του και αυτά, και το Winter Soldier ήταν απλά μουντίλα, τα action scenes ήταν πολύ πιο έτσι hand to hand, πιο grounded. Και πιο grounded. Όλα ήταν πιο grounded. Γιωμένο. Και αυτό το κάνει πάρα πολύ καλό. Γιωμένο, λογοπαίγνιο, γιατί στο τέλος πάνε, όσοι το ξέρετε, το ξέρετε. Και το γεγονός ότι ουσιαστικά, εντάξει, το έχει υποθεί χιλιάδες φορές, το γεγονός ότι είναι ουσιαστικά spy thriller με πολιτικά undertones και αυτά είναι πολύ ενδιαφέρον και λειτουργεί αρκετά, παρότι ουσιαστικά είναι goofy comic book ταινία που έχει τον Falcon, ας πούμε, έναν τύπο που πετάει. Όπου μου άρεσε πολύ και το introduction αυτό. Και γενικώς είναι από τις πρώτες ταινίες που κάνει αυτό που βάζει σε κάποια ταινία του MCU τον πρωταγωνιστή μαζί με έναν χαρακτήρα από τις άλλες ταινίες που έβαλε την Black Widow. Μπράβο, και με το Ragnarok. Μ' αρέσει αυτό. Μ' άρεσε και η χημεία αυτή πάρα πολύ. Μ' αρέσουν αυτά τα μικρά team-ups που δεν είναι αναγκαστικά σφάση Avengers και αυτά είναι απλά λίγο. Ήταν καλό αυτό. Όλα αυτά με τον Bucky ήταν πολύ, πολύ καλά. Το μόνο που δεν με τρελαίνει, και αυτό είναι στο 10 και δεν είναι τόσο στο καλύτερο, είναι στο τρίτο act λίγο με χάνει, που γίνεται όλο αυτό ότι έχουμε ένα πράγμα που πρέπει να τσακωθούμε για να το πιάσουμε, για να το βάλουμε. Είναι εκεί λίγο που με χάνει, αλλά πέρα από αυτό είναι πολύ καλό. Μ' άρεσε και που πετυχαίνει αυτό το paranoid αίσθημα που έχουν πολλοί spy ταινίες, όπου δεν ξέρεις ποιος είναι κακός, ποιος είναι καλός. Όντως, σε είχε κρατήσει αγωνία μέχρι το τέλος η ταινία. Κάτι που πρέπει να κάνει το Secret Invasion, αλλά δεν το κάνει καθόλου. Τέτοια φάση. Δηλαδή το Secret Invasion έπρεπε να ουσιαστικά να πάρει ό,τι έκανε το Winter Soldier και να το κάνει σε. Επί 10. Γιατί είχε και χώρο και χρόνο. Αλλά μην μιλήσουμε για το Secret Invasion, γιατί ό,τι έχω ακούσει γι' αυτό είναι. Το Winter Soldier όχι, είναι από τις πιο στιβάρες ταινίες. Που βέβαια είναι hot take το δικό σου, όπου το First Avenger είναι καλύτερο, αλλά είναι και το δικό μου, γιατί πολλοί το θεωρούν ότι είναι top 3 ταινία εξώτερα. Ναι, οπότε γεγονός το βάλα στο 10 θεωρείται πολύ. Αλλά ναι, δεν παίζει ρόλο. Πες εσύ τώρα την εναντί σου, δεν χαρά ξεκινάω εγώ πάντα πρώτος. Να μην σε βάλω on the spot. Κάνουμε γαλάξη. Ένας, μία άλλος. Εμένα νούμερο 9 είναι στο Ragnarok. Ίσως η πιο αστεία ταινία του MCU. Δηλαδή αποκλειστικά για το θέμα του humor, σαν humor. Δηλαδή το improv δούλεψε πάρα πολύ καλά. Είναι απίστευτο πόσο χημεία έχουν και το πόσο καλά ο Taika Waititi
δημιουργήσει φαίνεται ένα environment όπου λειτουργεί τόσο καλά το improv και αυτά. Και είναι απλά. Είναι απίστευτα αστεία ταινία. Δεν ξέρω γιατί πώς το καταφέραμε. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ και αυτό το χιούμορ το νεοζηλανδέζικο. Ναι, και εγώ. Τρελαίνομαι. Δηλαδή, π.χ. αυτό που λέγαμε τις προάλλες για το What We Do in the Shadows, όπου το Δημήτρη τον κούρασε κάποια στιγμή. Όχι το χιούμορ αναγκαστικά, απλά πιο πολύ. Έφταιγε που το έκανα binge. Και το στυλ μου σε κούρασε, γιατί και εγώ θυμήθηκα ότι τα έκανα binge τελικά. Εμένα δεν με κουράζει καθόλου. Τίποτα. Μπορώ να το βλέπω. Καλά, εγώ έχω δει και το The Office, εμείς δεν μπορεί π.χ. Που κατανοητό, το ακούω πολύ. Αλλά το Ragnar πιστεύω πετυχαίνει, επειδή είναι και ταινία ακριβώς, οπότε δεν τραβάει πολύ. Είναι πολύ on point. Και πολλοί έχουν θέμα με τις σκηνές που δεν είναι ο Thor και θεωρούν ότι είναι λίγο βαρετές, δηλαδή που είναι οι κακοί συνήθως. Αλλά για μένα πολύ καλές. Οι κακοί είναι τόσο καλές οι ερμηνείες τους. Καλά, ο Jeff Goldblum έδωσε. Ο Jeff Goldblum δεν εννοούσε καν αυτό. Γιατί είναι given ότι είναι καταπληκτικός. Ενώ τους κακούς όπου είναι στην Asgard, όπου είναι ο Carl Urban και η Kate Blanchett. Όπου τη μία είναι σοβαρό και από την άλλη είναι τόσο. Ακριβώς. Είναι ίσμα και κρόγκ εντελώς για όσους έχουν δει το αυτοκρατορές και τέτοια. Όπου εμένα το κάνουν και αυτές τις σκηνές όπου είναι πιο σοβαρές και λιγότερο φάναγκες όπως άλλες, τις κάνουν όπως αυτά που είναι ο Thor και ο Loki. Still το κάνει. Είναι φάνατο. Είναι δυνατό. Είναι πολύ δυνατό. Στο δικό μου νούμερο 9 είναι ο Iron Man. Το πρώτο Iron Man. Κοίτα, ναι, πολύ θα συμφωνήσουμε με αυτό. Είναι το Iron Man. Είναι πολύ καλή ταινία. Πολύ καλά γυρισμένη. Βάζει πολύ ωραία το setting. Πάλι αυτό με την αλλαγή. Τι ταινίες μου αρέσουν εμένα, μεγάλη αλλαγή. Πού πάμε στο τέλος, πάμε που είναι εκατομμυρίουχος και αυτά και βλέπεις μια τεράστια αλλαγή. Έχει βιώσει ένα από τα καλύτερα για μένα character τέτοια arcs, πώς λέγονται. Σε ταινίες ο Iron Man. Και μετά αυτό το βλέπουμε βέβαια και σε υπόλοιπες ταινίες, εντάξει. Αλλά εκεί ξεκινάει και γίνεται τόσο καλά. Όπου ναι, είναι πάρα πολύ καλό. Ξεκινάει σαν έμπορος. Μ' άρεσε πιο πολύ όταν το ξανάδα από την πρώτη φορά που τότε που ήμουν μικρότερος και δεν καταλάβαινα πολλά πράγματα. Ναι, θυμάμαι ότι το είχα πρωτοδεί, ήταν πιο πολύ απλά χαχα, είναι αστείος. Λέει πολλά αστεία. Είναι ο Iron Man, είναι ο ήρωας, τον έχουμε στην ταινία και είναι καλή. Ενώ εδώ είναι πιο πολύ κατάλαβες. Καταρχάς ξεκινάει σαν έμπορος όπλων και καταλήγει σαν σούπερ ήρωας. Νομίζω είναι από τα πιο ακραία τέτοια. Γιατί ξεκινάει ως κακός ουσιαστικά, έμεσα κακός. Ακριβώς. Αλλά όχι, το βλέπω. Αυτό που εκτιμώ σε αυτή την ταινία είναι ότι είναι όχι grounded όπως είναι το Winter Soldier, είναι grounded στην παραγωγή της. Γιατί οι στολές είναι κανονικές στολές οι περισσότερες, δεν είναι CGI συνέχεια. Παιδιά, μου αρέσει τόσο πολύ να είναι πρακτικά τα εφέ. Ξέρω είναι πιο δύσκολο πολλές φορές και πιο ακριβό, αλλά π.χ. από τις αγαπημένες μου ταινίες ever είναι το Mad Max Fury Road. Όπου είναι πρακτικό, όπου μπορούσε να έχει πρακτικό εφέ, έχει πρακτικό εφέ αυτή η ταινία. Και είναι τρομερό, τρελαίνομαι δηλαδή. Πρέπει να πετύχεις την ισορροπία, γιατί χρειάζεται το CGI εννοείται πολύ. Πρέπει να πετύχεις μια καλή ισορροπία. Που είναι το Iron Man, πιστεύω το πέτυχε. Το πέτυχε στο μεγαλύτερο κομμάτι. Το πέτυχε πολύ καλά και ο Robert Downey Jr. είναι. Εντάξει, θα το πω αυτό, το έχουν πει χιλιάδες φορές. Ότι είναι τρομερός ως Iron Man. Είναι καλός ως Iron Man. Είναι πολύ καλός στο ποιος. Είναι πάρα πολύ καλός. Να δώσουμε και το credit ότι ήταν και η πρώτη ταινία. Που δεν την κάνει αυτόματα καλή, γιατί και άλλες πρώτες ταινίες δεν ήταν τόσο καλές και μετά έγιναν καλύτερα τα sequels, αλλά εδώ ξεκίνησε καλά. Ναι, δηλαδή ακριβώς. Το Stepping Stone ήταν πολύ δυνατό. Οπότε, ναι, καλή επιλογή. Θα περάσω τώρα στην 8η μου, για την οποία μίλησε ο Δημήτρης πριν λίγο, για το Thor Ragnarok. Πάρα πολύ καλό, γέλιο απίστευτο, η χημεία που έχουν ο Ράφαλο, ο Hiddleston και ο Hemsworth είναι τρομεροί όταν είναι και τρεις. Η δεν θυμάμαι τώρα πώς λένε τη Βαλκύρια. Συγγνώμη, δεν θυμάμαι το όνομα της τυπλής της Βαλκύριας. Η Βαλκύρια είναι τρομερή, είναι πολύ καλός χαρακτήρας. Τέσσα Τόμψον. Ναι, μπράβο. Πολύ καλογραμμένη, παίζει υπέροχα. Για μένα κάποιες φορές κλέβει την παράσταση. Ναι, δηλαδή είναι καλύτερη για μένα από τους άλλους κάποιες φορές. Αυτό, ναι, πάρα πολύ καλό. Δεν έχω πάει παραπάνω γιατί αναφέρθηκε και πολύ πρόσφατα. Ναι. Το δικό σου. Το 8. Spider-Man Homecoming. Οκ. Εμένα το Homecoming, να ξέρεις, θα σου κάνω spoiler, δεν είναι καν στο. Και εμένα το Iron Man δεν είναι καν στο top 10. Όντας ο αγαπημένος μου σούπερ ήρωας, ο Spider-Man. Okay, το λέω αυτό. Είναι ο αγαπημένος μου σούπερ ήρωας. Είναι από τις τιμές που τις εκτιμώ πολύ περισσότερο όσο περνάει καιρός. Δηλαδή, αν με είχες ρωτήσει και πριν μερικά χρόνια, θα σου λέγα ότι το Far From Home είναι καλύτερο. Το οποίο Far From Home τώρα δεν είναι καν στο top 10 όπως είδαμε. Το Far From Home, όχι το No Way Home. Γιατί το Spider-Man το Homecoming είναι απλά. Είναι κάτι, φίλε, που
Δεν το έχουμε δει πολύ, να πω την αλήθεια, με τις ταινίες Ναι, Spider-Man. το καταλαβαίνω. Έχουμε δει το Spider-Man να είναι στο σχολείο, Ναι. I guess, και στο πρώτο Spider-Man και στο Amazing Spider-Man. Αλλά Θεέ μου, το Amazing τους είδαμε Spider-Man. για πολύ λίγο. Δηλαδή είναι νομίζω τα πρώτα μισά των κάθε ταινιών αυτά. Ναι, κυριολεκτικά αποφυτούν νομίζω. Και εντάξει, ρε φίλε, όσο να είναι, δεν μπορώ να πιστέψω ούτε ότι ο Tobey Maguire ούτε ότι ο Andrew Garfield ότι όντως ήταν 16 χρονών. Ναι, ο Tom ο Tom Holland είναι 16 χρονών. Είναι 16 χρονών, ακόμη και τώρα, Ναι. ξέρω εγώ. Που δεν είναι αυτό που το κάνει καλό, απλά σε βοηθάει να μπει μέσα σε όλη τη φάση. Για Και μένα ο γουστάρω- Tom Holland είναι ο Spider-Man. Δεν υπάρχει καλύτερος για μένα από τον Tom Holland ως Spider-Man. Ναι, το έχει πετύχει πολύ καλά. Ναι. Και πιστεύω ότι το Homecoming είναι τόσο fun γιατί ακριβώς είναι full αυτή η εμπειρία να βλέπεις τον Spider-Man στο σχολείο, να πρέπει να ισορροπήσει τα shenanigans του Spider-Man με τα shenanigans του σχολείου. Και εννοείται έχει και τον Vulture, Michael Keaton, από τους καλύτερους Τρομερός. κακούς του Spider-Man. Τρομερός. Βοηθάει πολύ. Και εντάξει, καταλαβαίνω το παράπονο που έχουν πολλοί ότι είναι Spider-Boy και είναι Iron Man Jr. και whatever. Αλλά θα το αναφέρω μετά όταν μιλήσω για μια άλλη ταινία που έχει σχέση με το Spider-Man. Αλλά νομίζω ότι τώρα πια που έχουμε το context όλης της τριλογίας και το που είναι ο Spider-Man τώρα, ότι actually λειτουργεί και το κάνει καλύτερο το γεγονός ότι σε αυτή την ταινία έχει τόσο δυνατή σχέση με τον Iron Man και βασίζεται τόσο πολύ στον Iron Man. Μα ναι. Αλλά αυτό θα το αναφέρω ίσως και στην επόμενη μου θέση. Ωραία. Το 7 το δικό μου είναι Νομίζω 8. το 7. Είπαμε 8 τώρα. Α, το πάμε Ναι, ανάποδα, ναι. sorry. Ναι. Το 7 μου είναι το Guardians of the Galaxy το πρώτο. Το πρώτο, οκ. Το πρώτο. οκ, το Βρίσκεται βλέπω. εκεί γιατί είναι μια πάρα πολύ καλή ταινία. Καταρχάς, εννοείται, σε είπα, Guardians of the Galaxy καρδούλα, μεγάλη. James Gunn. Δεν θέλω να κάνω spoiler τι έχω μετά, οπότε θα το αναλύσω λίγο διαφορετικά από Οκ. όπως ήθελα. Πάνω το 2. Δεν ξέρω, μαντεύω. Είναι μια πάρα πολύ καλή ταινία με πολύ καλό placement τραγουδιών που συνήθως δεν μου αρέσει να πετάνε ακύρα τραγουδία στις ταινίες. Γιατί actually παίζουν ρόλο στην ιστορία. Ναι, παίζουν όντως ρόλο στην ιστορία. Είναι μέρος της πλοκής. Ναι. Και είναι ένα πάρα πολύ καλό introduction στους χαρακτήρες. Με ωραίο action όπου είχε, με ωραία προσωπικά γραμμένους χαρακτήρες. Προσωπικά, όλοι είναι προσωπικά γραμμένοι. Όλα αυτά τα έχει βιώσει ο James Gunn που γράφει. Δεν γράφει απλά για να γράψει έναν Rocket Raccoon. Δεν γράφει απλά για να γράψει έναν Chris Pratt, πήγα να πω. Για να γράψει έναν Star-Lord. πέτε μας. Δεν γράφει για να γράψει απλά μια Gamora και έναν Drax. Νιώθεις ότι όντως τα έχει βιώσει αυτά και όντως έχει νιώσει κάποια στιγμή έτσι μέσα. Το ακόμα και τον Drax που είναι που χαζομαρούλης, έτσι πιο πολύ θα τον πω. Χαζομαρούλης είναι ο Drax. Είναι καλός, αλλά είναι χαζομαρούλης. Μάλλον. Βλέπεις ότι όλα είναι γραμμένα από ψυχής. Κατέθεσε ψυχή. Είναι ξεκάθαρο ότι δεν είναι από αυτές τις ταινίες όπου απλά τις έχουν γράψει οι producers Marvel Ναι. και ότι φέρνουν απλά το σκηνοθέτη το σcenογράφο για να πει ότι έχουμε έναν σκηνοθέτη σcenογράφο. Είναι ότι το έγραψε εκείνος. Το γράψε εκείνος. Το νιώθω. Και το είδαμε στα Scooby-Doo. Ξέρει να κάνει ensemble ταινία. Από τότε, Ναι. όντως, true. Ήταν πάλι μια True. ομάδα misfits με ένα περίεργο ζώο. True, CGI ζώο, true. Ένα χαζούλιο που είναι ο Fred, αντίστοιχα ο Drax. βασικά- Όχι, ο Σάγκη καλέ, συγγνώμη. Ο Είναι Fred είναι ο Chris Ο Chris Pratt. Ναι, ο Chris Star-Lord. Pratt, ο Star-Lord. ο Συγγνώμη, Sa- μπερδεύτηκα. Ναι, ο Σάγκη είναι ο Drax. Ναι. Η τώρα Βέλμα αυτό είναι. δύσκολο. Η Γκαμόρα πιστεύω είναι η Βέλμα. Και ποια είναι η Δάφνη όμως? Η Δάφνη νομίζω ότι είναι η Νέμπιουλα. Όχι. Η Όχι. Βέλμα. Εκεί τα χάνουμε λιγάκι, δεν πειράζει. Ναι, δεν χρειάζεται. Δεν λέγεται podcast τέλειας αναλογίας. Ναι, δεν είναι 100%. Οκ. τώρα. Ναι, αλλά είναι. Αλλά είναι πολύ κοντά. Είναι πολύ καλό. πολύ Είναι κοντά. πολύ καλό point. Ναι. True. Για πες εσύ. Νούμερο 7. Το 7. Είναι. Κάνω back to back με Spider-Man το No Way Home. Μμμ. Το οποίο No Way Home Μμμ. είναι η πλάκα βγήκε όταν βγήκε. Το λατρέψαν όλοι. Και από τότε, μετά από μερικούς μήνες και μέχρι τώρα, Οκ. είναι τώρα της μόδας να πεις ότι είναι η χειρότερη ταινία που έχει βγει ποτέ. Το θαύουνε ατελείωτα. Οκ. Και καταλαβαίνω για μερικούς λόγους. Π.χ. η ταινία είναι πολύ άσχημη. Τα CGI είναι λίγο χάλια και φαίνεται ότι είναι πολύ rust. Και γενικώς δεν έχει καλή οπτική εντάξει. ταινία. Που γενικώς τα Spider-Man τα Ωραία. καινούργια είναι πολύ βαρετά οπτικά. Αλλά πέρα από αυτό, η actual ιστορία και το actual Spider-Man core της ταινίας είναι αυτά τα πιο δυνατά που έχουμε δει σε live action και γενικώς σε κινηματογραφικό Spider-Man. Δηλαδή η ιστορία είναι εντελώς Spider-Man. Το γεγονός ότι. Spoiler, I guess, αλλά την έχετε δει όλοι. Σίγουρα. Ότι ουσιαστικά μέχρι το τέλος χάνει τα πάντα. Είναι Spider-Man. Είναι πολύ τραγικό Είναι ο και πολύ Spider-Man. Spider-Man. Ναι. Και θα πω ότι αυτό που ήθελα να πω πριν, ότι όλο το τέτοιο ότι βασιζόταν πολύ στον Iron Man και στο Homecoming, μετά στο Far From Home, πάλι
σε αρκετά πράγματα του Iron Man και στον μυστήριο. Δηλαδή σε κάθε ταινία βασίζεται σε άλλους, okay, Ναι. αυτής της τριλογίας. Βασίζεται και στο μυστήριο, όσο είναι καλός. Και στο No Way Home βασίζεται και στον Doctor Strange για βοήθεια. Βασίζεται και στο άλλο Spider-Man. Και μέχρι το τέλος σου δείχνει πια ότι δεν χρειάζεται να βασίζεται πια σε άλλους. Ότι επειδή λόγω από αυτά που έχει περάσει και έχει μάθει, καταρχάς αντικειμενικά είναι απλά μόνος του, γιατί έχουν ή πεθάνει όλοι που αγαπάει ή δεν το θυμούνται. Οπότε είναι αναγκαστικά μόνος του και τώρα είναι που είναι Spider-Man. Δηλαδή όλη αυτή η τριλογία. Κατάφερε να κάνουν τριλογίες εισαγωγής, ακριβώς, origin story χωρίς να το καταλάβουμε. Είναι ένα τεράστιο origin story, δηλαδή γι' αυτό πια δεν το θεωρώ σαν αρνητικό και ποτέ δεν το θεωρώ σαν αρνητικό ότι πάντα βάζοντα σε κάποιον άλλον. Τώρα, αν ή όταν βγει η επόμενη ταινία με τον Tom Holland, δεν ξέρω τι κάνουν εκεί πέρα, θα είναι τώρα πια Spider-Man. Και αυτό νομίζω φαίνεται και στο γεγονός ότι η στολή που έχει στην τελευταία σκηνή του No Way Home είναι όσο πιο κλασικό Spider-Man γίνεται. Είναι αυτό το κλασικό κόκκινο μπλε. Το design αυτό που από τα comics, δηλαδή είναι πάρα πολύ έξυπνο το τι κάνανε, που δεν ξέρω καν να το κάνει επίτηδες από την αρχή, αν τους βγήκε τυχαία. Αλλά ναι, και το No Way Home είναι από τις ταινίες όπου είναι full fan service. Αν δεν θα μπορούσε να γίνει κάτι του στυλ Ready Player One ή Space Jam 2 που είναι απλά. Κοιτάξτε όλα αυτά που ξέρετε και τα πετάμε στην οθόνη, αλλά δεν παίζουν κανένα ρόλο. Εδώ πέρα, όποιος εμφανίζεται ως χαρακτήρας παίζει ρόλο. Οι κακοί παίζουν ρόλο στην ιστορία. Ειδικά κάποιοι κακοί όπως ο Green Goblin είναι βασικό μέρος της ιστορίας και αλλάζει το χαρακτήρα του Peter Parker. Επειδή σκοτώνει τη θεία May, του μαθαίνει ότι ακριβώς δεν πιστεύετε κανέναν. Και οι Spider-Man οι ίδιοι και βοηθάνε στην άξιο πλοκή και τον βοηθάνε να μάθει πώς είναι να είσαι Spider-Man και πώς να είσαι μόνος σου και πώς. Δεν χρειάζεται να τα περνάει όλα. Πώς να το πω. Ότι υπάρχουν και άλλοι εκεί έξω αυτών. Δηλαδή, ό,τι γίνεται, ενώ υπάρχουν οι αναφορές όπου είναι απλά χαχα, ξέρω, I'm something of a scientist myself, ή το pointing Spider-Man meme. Είναι ωραίο που υπάρχουν αυτά, αλλά actually τα cameos και όλα αυτά παίζουν ρόλο και φέρνουν μια καλή ιστορία. Και εννοείται έχει και πολλά cool πράγματα, εντάξει. Είναι πολύ δυνατό και το απίστευτα hot take μου, όπου είναι ίσως το πιο hot take σε όλο αυτό το podcast, είναι ότι είναι καλύτερο από το Across the Spider-Verse. Ναι, το δίνω ότι το Across the Spider-Verse εννοείται το διαλύει σε θέμα οπτικού και δημιουργικότητας. Δεν υπάρχει καν σύγκριση εκεί πέρα. Αλλά σαν core ιστορία, εκτός από το γεγονός ότι Across the Spider-Verse είναι part 1 και δεν είναι ολοκληρωμένη ιστορία. Ναι, όπου σε αφήνει λίγο. Εκτός από αυτό, πιστεύω ότι χτυπάει για μένα πιο δυνατά. Μπορεί όταν βγει το Beyond και είναι πάλι ολοκληρωμένη ιστορία του Spider-Verse Trilogy να αλλάξει γνώμη. Αλλά αυτή τη στιγμή το No Way Home είναι η δεύτερη αγαπημένη μου ταινία Spider-Man, η πρώτη είναι το Into the Spider-Verse. Και ναι, πολύ hot take αυτό και ναι, έκανα ένα μικρό rant, αλλά ναι. Λοιπόν, εγώ τα animated τα είχα αλλάξει, ξεχάσει. Οπότε. Δεν είναι στο MCU αυτά. Οκ, εντάξει, ωραία, πάλι καλά. Technically είναι, επειδή έχουν γίνει όλα ένα canon. Αλλά όχι, ναι, λοιπόν, MCU, ξεκάθαρα MCU, οπότε δεν το. Πάμε τώρα στο δικό μου έκτο. Το δικό μου το 7ο, το είπες στο δικό σου. Δεν το πηγαίνουμε όμως να αλλάξει, οπότε να πάμε να πω εγώ το έκτο μου. Ναι, επειδή το γάμισα λίγο. Ναι, το έκτο είναι το Endgame. Έκτο είναι. Καλή ταινία. Ναι. Καλή ταινία, όχι για παραπάνω από έκτο, για μένα. Θα μπορούσε να έχει μπει λίγο πιο κάτω. Μόνο και μόνο η κερκίδα, η ψυχολογία κερκίδας που είχαμε όταν το πήγαμε το είδαμε στο σινεμά ήταν υπέροχη. Κλείνει πολύ ωραία όλο αυτό το κύκλο που είχε ξεκινήσει η Marvel από το Iron Man, όπως είπα. Πιστεύω δεν μπορούσαν να το κάνουν καλύτερο για μένα. Πολύ δύσκολα. Πολύ δύσκολα μπορούσαν να κάνει κάτι καλύτερο. Fan service, ναι, οκ, εντάξει, μας έδωσε ό,τι ήθελε. Κερδισμένο fan service. Μπράβο, το είχαν κερδίσει με χρόνια σκληρής δουλειάς. Δεν είναι απλά Star Wars σου το βλέπει ο μπαμπά σου όταν βγήκε, ξέρω εγώ, το 1, 2, 3 και είπα, ναι, αυτό θα γίνει. Δεν είναι Rise of the Skywalker, πες στη φάση. Δεν το πήγα καν και το πήγα στην τριλογία του 1, 2, 3 εγώ. I'm all the Sith and I'm all the Jedi. Ναι, μπράβο, αδερφέ, τα κατάφερες. Ωραία μουσική, θυμάμαι μουσική να μ' άρεσε αρκετά. Είναι το pick να μ' άρεσε πάρα πολύ. Το Portal, που πήγε όλα αυτά με τα Portals, είναι η καλύτερη μουσική στιγμή σε όλο το MCU. Υπέροχο. Ο Captain America για μένα κάνει τι πρέπει να κάνει από τη στιγμή που επιστρέφει. Ήταν αυτό που περίμενα. Που το βλέπουμε ως
Το παίρνει και λίγο πάνω του, ρε αδερφέ. Είναι αυτό. Οι δύο πρωταγωνιστές έχουν τα τέλεια τέλη. Ναι. Ο Iron Man και ο Captain America έχουν το τέλος που έπρεπε να έχουν ο καθένας. Και ως κάποιος που στεναχωριόταν πολύ όταν τα franchise έκαναν kill-off χαρακτήρες, δεν στεναχωρήθηκα καθόλου μας φάση. Ναι, τους αξίζει, έτσι τελειώνει. Ακριβώς. Ήταν οργανικό. Ναι. Ο Iron Man ήταν ένας. Ξεκίνησε ως ένας νάρκης, ως εγωιστής, όπου δεν θα έκανε. Όπως λέει και ο Captain America στο πρώτο Avengers. Δεν θυμάμαι πώς το λέει, αλλά του λέει ότι δεν θα κάνεις ποτέ το sacrifice play. Του το λέει ξεκάθαρα. Και το κάνει κυριολεκτικά. Και το τέλος του είναι ουσιαστικά σώζει το σύμπαν κάνοντας θυσία. Και ο Captain America είναι κάποιος που όλη τη ζωή ουσιαστικά υπηρετούσε άλλους και πάντα έβαζε τους άλλους πάνω από εκείνον. Και στο τέλος θα σε φάσει. Οκ, αρκετά. Αρκετά, θα ζήσει κυριολεκτικά έζησε δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο, κυριολεκτικά έζησε αφανισμό της μης ανθρωπότητας. Πρώτο διαγαλαξιακό παγκόσμιο πόλεμο, whatever, ξέρω εγώ. Ναι, όχι. Συμφωνώ απολύτως. Δεν ξέρω. Δικό σου έκτο. Δικό μου έκτο. Ναι. Civil War. Civil War, Civil το War, ακούω. yes sir, yes sir. Το ακούω, αλλά δεν το έχω βάλει, το ακούω. Δεν το έχεις καν στο top 10. Oh my god, ούτε Winter Soldier. Οπότε έχεις το First Avenger, αλλά δεν έχεις ούτε το Winter Soldier, ούτε το Civil War. God damn, και αυτό. Τα hot takes μου είναι πολύ hot, έχω πολύ ιδιαίτερο γούστο σε αυτά. Εγώ βάζω. Μ' άρεσε, θα ήταν το 10ο το Civil War, θα ήταν κάτω από το Winter Soldier. Εντάξει, αυτό είναι συνηθισμένο take. Οι περισσότεροι προτιμούν το Winter Soldier. Ναι, σου λέω στο προκειμένο λίστα, στην προκειμένη λίστα. Το Civil War είναι πολύ special για μένα, γιατί είναι η πρώτη ταινία του MCU που πραγματικά με έκανε να νιώσω ότι. Να νιώσω μια ασφάλεια δηλαδή, για το Infinity War και για το Endgame, γιατί είμαι σε φάση το γεγονός ότι καταφέραν και ισορροπήσαν όλους αυτούς τους χαρακτήρες. Τους δώσαν σε όλους αρκετό χρόνο ώστε να πεις ότι είναι δυνατό μέρος της ιστορίας και να το κάνουν αυτό το πράγμα να λειτουργήσει. Ήταν πολύ καλό σημάδι για το τι έρχεται μετά, τέλος πάντων. Τι έπεται. Και το γεγονός ότι κάνοντας όλα αυτά, κάνοντας και introduce και τον Spider-Man και τον Black Panther και δίνοντάς τους αρκετό πράγμα να κάνουν και να λάμψουν χαρακτήρες. Ειδικά ο Black Panther, sorry, Rip Chadwick και όλα αυτά, αλλά σε αυτή την ταινία είναι η καλύτερη του εμφάνιση. Εννοείται, μα πολύ καλύτερα από τη δικιά του ταινία και εντάξει, στο Infinity War και στο Endgame ήταν πιο πολύ full side character. Αλλά εδώ πέρα καταφέρνουν αυτή να πει στη ισορροπία και σε κάνουν κιόλας αυτό που είναι πολύ καλό, σε κάνουν κιόλας να πεις στη διαμάχη ότι κάποιες φορές συμφωνώ με τον έναν. Ακριβώς. Πέτυχαν τον grey area σωστά. Βέβαια, παρότι στο τέλος ουσιαστικά σου λένε ότι ο Captain America είχε δίκιο, στο λένε ουσιαστικά, στο πετάνε στη μούρη, αλλά καταφέρνει να σε κάνει να πεις ότι. Δεν πειράζει. Άμα κέρδισε το journey, άμα ήμουν από την αρχή ότι ο Captain America έχει τελείως δίκιο, θα ήταν κουραστικό μετά. Θα ήμουν εντάξει, ναι, οκ, με έχει πείσει. Καταρχάς θα είχαν κάνει τον Iron Man full κακό και δεν το θες αυτό. Αλλά καταφέρνουν να σε κάνουν αυτό, τα γκρίζα. Καταφέρνουν να πεις ότι ναι, έχει δίκιο, δεν έχει δίκιο. Και εντάξει, πάντα είναι διασκεδαστικό σε αυτές τις ταινίες όταν οι σούπερ ήρωες πλακώνονται μεταξύ τους. Οπότε η μάχη στο αεροδρόμιο είναι από τις top σκηνές. Πάρα πολύ καλή. Κάνει αυτό που κάνει και το Infinity War, όπου έχει και τη μεγάλη σκηνή όπου γίνεται χαμός και πλακώνονται όλοι, όπως στο Infinity War είναι η μάχη στη Wakanda, αλλά έχει και την πιο. Όχι one-on-one, αλλά πιο προσωπική μάχη, όπου είναι ο Bucky με τον Captain America και τον Iron Man, όπου είναι πιο emotional και έχει άλλα δίνει και τα δύο. Όπως στο Infinity War το αντίστοιχο είναι εκεί που πολεμάνε το Thanos. Δηλαδή πέτυχε μια τέλεια ισορροπία και για μένα είναι από τις πιο έξυπνες εισαγωγικά της Marvel και απίστευτα διασκεδαστική. Οπότε ναι, αυτό είναι το. Πολύ ωραία. Στο πέμπτο, απίσεις να πω. Θα πω γιατί είναι κάτι που έχεις αναφέρει ήδη εσύ. Είναι το πρώτο Guardians. Οκ, το ακούω. Ναι, το περίμενα από σένα πιο ψηλά τον Guardians το πρώτο. Το πρώτο Guardians ήταν αυτό, όπως είπα, revolutionary και για τη Marvel και για μένα, γιατί θυμάμαι ότι μέσα στη φάση δεν έχω ξαναδεί κάτι τέτοιο. Όχι αναγκαστικά σε θέμα ιστορίας κάτι τέτοιο, αλλά όλο το γεγονός ότι αυτό το theme, αυτό το vibe, η μουσική, οι χαρακτήρες, ότι wow, είναι κωμική και αστεία ταινία της Marvel, αλλά έχει συναίσθημα και στο τέλος. Ήταν έκπληξη. Η μάνα του έχει καρκίνο και μετά στο τέλος είναι όλο αυτό που γίνεται η απίστευτα συγκινητική στιγμή όπου με το Infinity Stone, όπου είναι η Gamora σε φάση Take My Hand, ξέρω εγώ, που κάνει callback στην αρχή της ταινίας που το λέει η μάνα του. Δηλαδή, και όσο περισσότερο τις βλέπω, γιατί το ξανάδω και φέτος, ξέρω εγώ, όσο μεγαλώνω πραγματικά πιάνω περισσότερα πράγματα και ταυτίζομαι περισσότερο με τους χαρακτήρες. Δηλαδή, ειδικά και με τις επόμενες ταινίες. Ο Rocket έχει γίνει. Πάντα ήταν ο αγαπημένος μου χαρακτήρας στο MCU, το έλεγα πολύ καιρό και αυτό. Αλλά τώρα είναι πια ξεκάθαρα. Και θα πω το άλλο hot take: πολλοί θαύουν τον Ronan, ότι είναι βαρετός κακός και ότι είναι κάπως το μειονέκτημα της ταινίας.
Και Μου άρεσε. παρότι δεν διαφωνώ εντελώς, θα πω ότι ταιριάζει, επειδή ακριβώς οι Guardians είναι τόσο πολύχρωμοι και over the top χαρακτήρες. Και τους βλέπουμε και για πρώτη Ναι, φορά. οπότε χρειαζόμαστε να μάθουμε αυτούς. Ναι. Οπότε δεν έχουμε και πολύ χρόνο να αφοσιώσουμε στον κακό που θα πεθάνει και στο τέλος. Αν θέλαμε πολύ χρόνο Ναι. να κάνουμε introduktion στο Ronan, κάτι θα χάνει ταινία. Οπότε είναι καλή αντίθεση που είναι ένας πολύ σχετικά απλός, σοβαρός και στοικός τυπάς. Οπότε εγώ πιστεύω ότι έχει αρκετό cheese που το κάνει διασκεδαστικό. Δηλαδή έχει ο Lee Pace που τον κάνει λίγο έτσι δραματικό και ωραίο. Αν το γυρίσουμε και σε ποιητικές έννοιες, ο Ρόναν είναι η Ηθάκη, αλλά δεν μετράει η Ηθάκη, μετράει ο πηγεμός για την Ηθάκη. Ο πηγεμός είναι η Guardians. Και να ήταν καλός ο Ρόναν δεν θα με νοιάζει καθόλου. Καλός, εννοώ καλός-κακός. Καταλάβατε. Το κρατήσαν αυτό για τις επόμενες ταινίες που θα το πούμε σίγουρα. Εμένα το δικό μου το πέμπτο είναι το Spider-Man μακριά από το σπίτι του. Μακριά από τον τόπο του. Μακριά από τον τόπο του. Τρομερή ελληνική μετάφραση. Το όσκασε και πήγε στα ξένα. Μ' άρεσε πάρα πολύ. Απόλαυσα πάρα πολύ τον Ιάκωβο Γιλενχάλ ως Μυστήριο. Ήταν τρομερός. Φοβήθηκα για μια στιγμή γιατί ο Μυστήριο είναι περίεργος χαρακτήρας γενικά. Μπορεί να πάει πολύ στραβά. Μπορεί να πάει πάρα πολύ στραβά και δεν πήγε ούτε λιγάκι στραβά. Σου έκανε και το subverted το expectation το τρομερό. Εντάξει, το περίμενες, αλλά όχι με αυτόν τον τρόπο. Ναι, μιλάω για το πώς έγινε, για τον τρόπο. Πάρα πολύ. Να πούμε την αλήθεια, μικρή παρένθεση. Αν ξέρεις από κόμικ, ξέρεις ότι ο Μυστήριο είναι κακός, οπότε το περιμένεις. Ναι. Ένας φίλος μας, ο Γιώργος. Shout out Γιώργος. Επειδή ακριβώς δεν ξέρει από κόμικ και δεν το είχε πολύ ψάξει και πήγε λίγο τυφλά, νόμιζε ότι ο Μυστήριο είναι άλλος ήρωας της Marvel, δεν είναι κακός. Οπότε όταν έγινε το plot twist, όπου είναι και πολύ καλά φτιαγμένο το plot twist, είχαμε πάει μαζί να το δούμε, οπότε σφάσαμε εκεί. Ήταν με το στόμα. Είχε μείνει εντελώς. Το πετύχανε πάρα πολύ καλά και μ' άρεσε όλο αυτό με το ότι πόσο σοβαρά παρουσίασε τα Elementals. Και ναι, είναι πάρα πολύ ωραία δοσμένο. Σε κάνει ακριβώς και εσένα να πιστέψεις ότι υπάρχει μια τόσο σοβαρή απειλή. Δηλαδή δεν μυρίζει το bullshit να έρχεται από πουθενά. Ναι. Εγώ δεν το μύρισα από πουθενά να έρχεται. Είναι μόνο αν το ξαναδείς, μπορεί να δεις σημεία που λες ότι το κάνουν. Σου δίνει κάποια στοιχεία. Ναι, αλλά αυτό είναι μετά credit της καλής ταινίας με plot twist. Ότι μετά, άμα μπορείς το δεις, ξέροντας τι έχει γίνει, είναι πάρα πολύ καλό. Και μ' άρεσε εντάξει που τα έφτιαξε με την Zendaya, Peter Parker, γιατί I'm a sucker for love stories. Ναι, όχι, συμφωνώ. Πολύ καλό. Και τον bromance. Και τον bromance με τον Ned, πώς λέγεται. Ο Ned. Με τον Ned, πάρα πολύ καλό, που έχουν και κανονικό bromance οι δυο τους στην πραγματική ζωή και φαίνεται αυτό. Γενικώς ο Tom Holland πήρε όλο το cast και είπε: εσένα θα σε κάνω όντως καλύτερο μου φίλο, εσένα θα σε κάνω κοπέλα μου. Ναι. Ήταν εντελώς αλφα mail, σε φάση μπήκε στο δωμάτιο. Ναι. Έτσι σε στέλνω. Ό,τι πω εγώ. Πάτησε το μικρό ποδαράκι του που μοιάζει με 15χρονο και είπε: Πήγε και στο Robert Downey Jr., θα γίνεις father figure. Σε φάση δεν με νοιάζει τίποτα. Όχι, είναι πολύ καλό. Είναι πάρα πολύ καλό. Απλά εκτιμώ πιο πολύ τα άλλα δύο τώρα πια τουλάχιστον. Παλιά και θα σου λέω ότι είναι καλύτερο από το Homecoming. Το ακούω. Αλλά τώρα έχει λίγο παραπάνω. Το ακούω. Οκ. Πάμε είπες είναι το 5. Άρα εσύ πάμε στο 4 σου. Ή είσαι στο δικό σου 4. Πάμε στο δικό μου 4. Ο πόλεμος αιωνιότητας. Infinity War. 4. Μ' άρεσε περισσότερο από το Endgame. Πιστεύω ήταν πιο καλά δομημένο. Και το μεγαλύτερο τέτοιο που έχω να δώσω στο Infinity War είναι ότι ήξερα ότι θα κερδίζαν οι καλοί στο τέλος και περίμενα να κερδίσουν οι καλοί στο τέλος. Δεν έλεγα κάτι θα γίνει, δεν μπορεί. Δεν θα μας αφήσει έτσι, δεν θα τελειώσει έτσι. Και το πίστευα, εγκάρδια. Όχι από πείσμα και από. Όχι δε. Το πίστευα, με έκανε όντως ταινία να νιώσει ότι υπάρχει ελπίδα. Captain America με μου είσαι ότι καλύτερο. Captain America με μου είσαι ότι καλύτερο. Ό,τι καλύτερο. Μ' άρεσε πολύ η χημεία WandaVision. Κάτι που περίμενα να δω στη σειρά και στη σειρά ματαιωτεύτηκα. Δεν ήταν κακή, αλλά περίμενα λίγο καλύτερο να ήταν. Φταίει που το είχα δει και στο στρατό, ίσως οπότε από εκεί να είμαι biased. Δεν ξέρω, παιδιά. Έχουν πολύ καλή χημεία και ειδικά στα πρώτα 3 επεισόδια που δεν έχει πλοκή και είναι απλά sitcom βλακίες. Ναι. Που είναι το καλύτερο κομμάτι της σειράς. σειράς. Αυτό. Εγώ περίμενα κάτι παραπάνω σε αυτόν τον τύπο. Δηλαδή με την περίεργη μορφή της σχέσης τους. Όχι με την ανθρώπινη μεριά της σχέσης τους, κατάλαβες τι εννοώ. Με την περίεργη μεριά, ότι ακριβώς είναι μια μάγισσα και ένας τέτοιος. Μα αυτό, actually, στα πρώτα 3 επεισόδια αυτό δίνεται πολύ ένταση σε αυτό. Δηλαδή έχουν τα shenanigans ότι εγώ κάνω μαγεία, εγώ δεν ζω ουσιαστικά, είμαι ένα ρομπότ. Ναι, και μετά το χάσανε. Μετά, ναι. Με χαλάει άμα το χάσουν μετά. Θέλω να μείνει να συνεχίσουν.
Έπρεπε το WandaVision, ξέρεις τι έπρεπε να είναι. Να είναι όλη η σειρά, απλά αυτό, ναι, επεισοδιακή σειρά, αυτό έπρεπε να είναι. Θα ήταν πολύ μεγαλύτερο character growth αυτό για μένα. Ή θα ήταν actually fun. Ναι, αυτό. Ναι, τέλος πάντων, ναι. Infinity War. Εσένα, τέταρτο. Στο 4, Endgame. Τελοπέχνητο. Ναι. Που αυτό είναι πάλι τις ταινίες όπου ξέρεις, μπορεί να πεις ότι σου άρεσε μόνο και μόνο ξέρω, επειδή ήταν η εμπειρία. Όπου αυτό δεν το κάνει, δεν το μειώνει. Γιατί το σινεμά είναι εμπειρία. Είναι εμπειρία. Αλλά το έχω δει και αρκετές φορές, φίλε, και it holds up. Έχει. Κρατιέται πάνω για όσους δεν ξέρουν. Είναι η έννοια της ταινίας όπου κάνει ξεκάθαρο το πότε αρχίζει και τελειώνει κάθε πράξη. Δηλαδή η πρώτη πράξη είναι η μιζέρια στη γη και το χτυκάνουμε και αυτά. Μετά η δεύτερη πράξη είναι πηγαίνουμε πίσω στον χρόνο και παίρνουμε τα πετράλια. Και η τρίτη πράξη είναι το χαμό στο τέλος της πάντων. Και το κάθε ένα έχει κάτι διαφορετικό να σου δώσει. Στο πρώτο, περνάς χρόνο με αυτούς τους χαρακτήρες που κάποιοι από αυτούς είναι τελευταία τους εμφάνιση κιόλας και τους βλέπεις πώς διαχειρίζονται όλη αυτή την καταστροφή που είναι ωραίο. Το δεύτερο είναι σε επιβραβεύει που είσαι fans Marvel γιατί ρε φίλε σου δίνει όλες αυτές τις ταινίες που έχεις ξαναδεί και τους δίνει ένα νέο spin. Δηλαδή σε κάνει να εκτιμάς ακόμη και το Thor The Dark World. Ακριβώς. Που είναι απίστευτο achievement. Ναι. Και μετά το τρίτο act είναι απλά σε φάση ό,τι περίμενες. Ό,τι ήθελες. Να τους δεις όλους να είναι μαζί, να κάνουν αυτά που κάνουν. Και εντάξει, θα πω ότι η εμπειρία πραγματικά είπες και η Κερκίδα. Νομίζω είναι πολύ πιο δυνατό που παιδιά, όσοι το είδατε, ξέρετε. Πήγαμε opening day, opening viewing στην πρώτη αυτή, ήταν γεμάτο το σινεμά και στο τελευταίο act, γιατί στα υπόλοιπα act ήταν όλοι πολύ quiet και. Shout out Silo στα πατήσια. Ναι, και στο τελευταίο act, από τη στιγμή που Captain America σηκώνει το σφυρί, δηλαδή οι προηγούμενες 2 ώρες ήταν όλοι σε φάση πολύ κομπλέ, απλά γελάγαμε με τα αστεία αυτά, ησυχία και αυτά. Και με το που σηκώνει ο Captain America το σφυρί, λες και ήταν όλοι συνεννοημένοι και απλά ήταν χαμός. Κερκίδα. Έχω πάει γήπεδο 2 φορές στη ζωή μου, το ίδιο πράγμα είναι. Και πολύ περισσότερο, εγώ θα έλεγα. Και πολύ περισσότερο, ναι. Τα συναισθήματα ήταν πέρα από οποιοδήποτε άλλο πράγμα που έχω δει και επειδή πέτυχαν πολύ σωστά πολλά πράγματα. Δηλαδή έχει κάποια άλλα θεματάκια. Π.χ. Ναι, δεν μας νοιάζει η Captain Marvel, sorry. Ναι, παιδιά, συγγνώμη, η Captain Marvel δεν είναι πετυχημένη χαρακτήρας. Μια ταινία έκανε μέτρια και μετά από ένα μήνα μας τη βάζουν στο πιο σημαντικό event να έρθει να γίνει Deus Ex Machina, ξέρω εγώ, στην αρχή και στο τέλος. Wow. Αλλά πέρα από αυτό, ναι, είναι η εμπειρία μου και μόνο είναι κάτι. Είναι achievement, είναι κινηματογραφικό achievement. Πάμε στο τρίτο τώρα. Πάμε τρίτο. Γιατί το αναλύσαμε και πριν το Endgame. Ναι, πες τρίτο. Guardians 2. Guardians 2! Δώσ' το. Nice. Guardians 2, ναι. Ίσως και αυτό να είναι για αρκετούς hot take, το γεγονός ότι είναι καλύτερο από το πρώτο, αλλά είναι. Είναι καλύτερο το πρώτο, παιδιά. Είχα αυτό το doubt στο μυαλό μου, αλλά μετά το σκέφτηκα και ήμουν όχι, είναι καλύτερο από το πρώτο. Εγώ τα είδα και πρόσφατα και τα 3 κιόλας back to back, όχι την ίδια μέρα, αλλά πολύ κοντά. Και η άνοδος στην ποιότητα με το καθένα είναι πραγματικά εμφανής. Που κάνει και spoiler γεγονός ότι σε μια από τις 2 υποθέσεις είναι και το 3 τις επόμενες. Αλλά ήταν ξεκάθαρο, γιατί ήταν πριν. Όχι, το 2 είναι απλά. Κάνει καλύτερα σχεδόν ό,τι έκανε και το πρώτο. Είναι καταρχάς πιο όμορφο. Πολύ. Visually. Πολύ πιο όμορφο. Δίνει στους χαρακτήρες ακόμη περισσότερος χρόνος για να αναπτυχθούν και σου δίνει πολύ βάθος. Είναι πολύ καλή προοικονομία για το πόσο ωραία ξέρει να φτιάχνει κόσμους. Ο Jake Gyllenhaal πρέπει να πω. Καλά, ο James Gunn. Ναι. Ο James Gunn. Γιατί πραγματικά όταν φτιάχνει κόσμο ο James Gunn, φτιάχνει κόσμο. Δεν πετάει απλά, ξέρω εγώ, ένα πλανήτη που είναι όλα ασπρόμαυρα. Και απλά ένας πλανήτης που είναι όλα ασπρόμαυρα. Υπάρχει λόγος. Υπάρχει λόγος που υπάρχουν όλα. Ναι. Αυτά. Το είχαμε δει και από το πρώτο, με το Nowhere. Αλλά εδώ είναι ακόμη, το πατάει και σου λέει: ξέρω να φτιάξω έναν κόσμο, κυριολεκτικά κόσμο. Όχι τώρα αυτό που λέμε world building στο σινεμά και στη σειρά. Ως έναν κόσμο, μωρέ. Κυριολεκτικά, απλά είναι που πατάς πάνω σου. Γιατί είναι έτσι. Και όπου κάθε χαρακτήρας έχει κάποιο λόγο. Εννοείται πολύ μεγάλο upgrade στον κακό. Πολύ μεγάλο. Τον μισείς απίστευτα, ξέρω εγώ. Είναι από τους πιο hateable κακούς στο MCU. Τι εννοείς, εγώ καλός νομίζω ότι ήταν. Ναι, εντάξει, και εγώ θα έβαζα καρκίνο στον εγκέφαλο της. Ναι, ξεκάθαρα. Επειδή. Για πλάκα το λένε. Ήταν just a prank, bro. Και θύμωσε και ο Στάρλορντ, το βλάκα. Πω, τι ωραία σκηνή εκεί που θυμώνει ο Στάρλορντ και τα παίρνει στο κρανίο. Όπου είναι επίσης καλή προοικονομία για το τι γίνεται στο Infinity War. Μπράβο, ναι. Δηλαδή, ένα από τα πιο ηλίθια παράπονα για το Infinity War είναι σε φάση. Γιατί το έκανε αυτό το Thanos. Αφού τον είδαμε. Έχεις δει τον Guardians στο 2, ένα χρόνο πριν βγήκε. Είναι ξεκάθαρο ότι είναι μέσα στο χαρακτήρα του αυτό. Και όχι μόνο, και είναι πρόσφατα μέσα στο χαρακτήρα. Δηλαδή, έχει περάσει, ξέρω εγώ,
γίνεται κάτι άσχημο στη ζωή σου και μετά πας, ξέρω εγώ, στο σούπερ μάρκετ σου πέφτει κάτω το αυγό και νομίζεις ότι θα πεθάνεις. Μιλάμε τώρα για. Και κάνεις overreact. Δεν μιλάμε τώρα να σκοτώσει ο Θάνος την αγάπη σου. Ναι. Είναι μέσα στο χαρακτήρα του Star. Ναι. Οπότε δεν υπάρχει αυτό. Το πίστεψα κατευθείαν. Δεν χρειάστηκε να πω γιατί το έκανε. Ναι, έτσι είναι forced, είναι για το σενάριο. Ναι, ξέρω εγώ. Όχι, ναι. Το Garage το 2 είναι. Και αυτό επειδή εμβαθύνει και περισσότερο και στο Rocket που το κάνει αυτή που τον βάζει με τον Yondu και είναι πολύ ωραία. Και το duo Mantis Drax είναι πάρα πολύ καλό, δουλεύει πάρα πολύ καλά. Όπου το εκμεταλλεύονται εισαγωγικά και στο Christmas Special, που κάνει γύρω από αυτούς τους δύο και είναι απίστευτα γαμάτο και αυτό. Είναι πάρα πολύ καλό. Και εννοείται εντάξει το 2 έχει άλλη top tier σκηνή στο MCU που είναι η κηδεία του Yondu και η όλους τους πάντες του Yondu. Όπου όλο αυτό το τέλος όπου παίζει το Father and Son και εμφανίζονται όλοι οι Ravagers και είναι με όλα τα περιτεχνήματα που είναι ουσιαστικά ο Rocket που συνειδητοποιεί ότι μπορεί πάντα να ήταν λίγο κακός με τους φίλους του, αλλά τον αγαπούσαν όλοι. Ναι, υπήρχε και λόγος που ήταν κακός. Και υπήρχε λόγος, ναι. Και το δε λίγο στον εαυτό του, spoiler alert. Λίγο, δεν καν, το λέει ο Γιόντου κάποια στιγμή, ότι boy, we're the same person, ξέρω εγώ. You're me. Όχι, είναι απίστευτο. Boy! Και εντάξει, το πόσα quotes μπορώ να σκεφτώ από αυτή την ταινία είναι απίστευτο, ξέρω εγώ. I'm Mary Poppins, y'all. I'm Mary Poppins, y'all. Και μία από τις καλύτερες ατάκες που έχει πει ο Drake πριν σε φάση στη Mantis, όπου λέει είναι καλό να είσαι άσχημος. Λέει, αν είσαι άσχημος, ξέρεις ότι αυτοί που σε αγαπάνε πραγματικά για αυτό που είσαι. Οι όμορφοι άνθρωποι δεν μπορούν να εμπιστευτούν κανέναν. Όπου αυτό μπορεί να το αλλάξει με πάρα πολλούς τρόπους. Την ασχημή από την ομορφιά μπορεί να την κάνεις πλούτο, μπορεί να την κάνεις ταλέντο. Γενικά να έχει κάτι έτσι πάρα πολύ καλό. Μπορεί να μην ξέρεις άμα σε αγαπάει ο άλλος πραγματικά για αυτό που είσαι. Ενώ αν είσαι αληθινός. Όπως παρουσιάζονται αυτοί οι χαρακτήρες στο Guardians of the Galaxy, όπου όλοι έχουν πολύ μεγάλα flaws. Ναι, αλλά κατά βάθος. Αγαπιούνται πραγματικά όμως. Ναι. Είναι δηλαδή αυτό που λέει το Fast and Furious ότι είμαστε οικογένεια και δεν μπορεί να το πιστέψεις και απλά τους χορεδεύεις. Εκεί το κάνουν όλοι. Εδώ το πιστεύεις. Δεν χρειάζεται να το πει ποτέ. Γιατί ισχύει. Εντάξει, το λέει ο Drax κάποια στιγμή ότι είμαστε οικογένεια. Αλλά δεν είναι forced. Πιστέψει ακριβώς. Ναι. Όχι, ναι. Συμφωνούμε για το νούμερο 3. Πάμε για το νούμερο 2. Ναι, έχω πολύ περίεργη γιατί ξέρω ποιο Guardians 3. Όχι. Spider-Man No Way Home. Νούμερο 2. Ακόμη πιο ψηλά, Spider-Man No Way Home. Είναι η ιστορία Spider-Man. Είναι η ιστορία Spider-Man. Multiverse χωρίς να κουράσει, όπως κάνουν και τα animation, δεν κουράζουν με το multiverse. Είναι λόγος να υπάρχει το multiverse. Δεν είναι απλά setup για άλλα πράγματα. Ένιωσα μάλιστα ότι είναι και κάτι ξεχωριστό. Και είναι μια πάρα πολύ ωραία ταινία. Μ' αρέσει πάρα πολύ ο κακός του William Dafoe. Οπότε θα δω ταινία με το William Dafoe, εμένα θα μ' αρέσει. Είναι απίστευτο ότι είναι όσο καλός όσο ήταν πριν 20 χρόνια. Και καλύτερος γιατί φαίνεται να το απολαμβάνει περισσότερο. Γιατί έχει επίγνωση του τι έκανε τώρα. Όταν ήταν εκεί το έκανε τότε. Δεν το σκεφτότανε. Τώρα έχει και επίγνωση και τι άλλο μπορούσα να κάνω διαφορετικά και τι μπορούσα να βελτιώσω. Τον απολαμβάνεις. Μ' άρεσε η μεταστροφή Green Goblin κακός, ο Dr. Octopus τελικά καλός. Όπου όλοι το ξέραμε αυτό γιατί και από το τέλος Spider-Man 2 ξέρεις ότι η στιγμή που κατάφερε να ελέγξει τα τέτοια και είδες μέσα στον Dr. Octopus. Όπου ήταν καλός άνθρωπος και μ' αρέσει ο Dr. Octopus να μην είναι όσο κακός είναι στα κόμικ. Γιατί στα κόμικ είναι πάρα πολύ κακός. Και αφήνεις αυτή τη θέση για τον Green Goblin όπου ουσιαστικά με αυτή την ταινία έχει γίνει ο κακός όπου κυνηγάει και βασανίζει όλους τους Spider-Man. Γιατί και ο Amazing Spider-Man μπορεί να μην έχει τον αντίστοιχο, τον Willem Dafoe, τον Norman Osborn, αλλά έχει τον δικό του. Ουσιαστικά η Stacy λόγω του Goblin πέθανε, δεν πέθανε. Οπότε είναι ωραίο αυτό να ξέρεις ότι σε κάθε σύμπαν υπάρχει ένας Green Goblin που καταστρέφει τη ζωή του Spider-Man. Έτσι το σκέφτομαι και εγώ. Ο Spider-Man για μένα πάει μαζί με τον Green Goblin. Είναι όπως πάει ο Batman με τον Joker. Και δεν το βλέπει αρκετός κόσμος αυτό νομίζω. Όπως βλέπει με τον Batman και τον Joker. Γιατί ο Batman και ο Joker έχουν παιχτεί πολύ περισσότερο. Όχι μόνο σε ταινίες, έχουν συζητηθεί και πολύ περισσότερο. Γιατί είναι και πιο ακραίοι χαρακτήρες ακόμα. Ο Batman και ο Joker, όσο και αν η DC και τα comics είναι πιο σοβαρά και καλά και πιο σοβαροφανή και πιο dark. Στην πραγματικότητα είναι cartoon μπροστά στον Green Goblin και στο Spider-Man. Ο Green Goblin και ο Spider-Man είναι πολύ πιο αληθινοί χαρακτήρες. Όχι, συγγνώμη, δεν το πω εκεί. Λάθος μου. Πολύ πιο. Με οθούν λιγότερο στα άκρα σαν γενική εικόνα. Όχι μόνο από αυτή την ταινία. Ως γενική εικόνα. Φέρνα αυτό. Μπορώ να το δω αυτό. Όχι, ναι, το νόμο έχω.
Δυνατό. Πέτυχε πάρα πολύ. Εσύ, δεύτερο. Infinity War. Ναι. Ήταν πολύ μεγάλο debate αν θα είναι νούμερο 1 ή νούμερο 2. Γιατί είναι απλά από τις ταινίες που είναι απλά. Καταρχάς έχει το απίστευτο rewatchability. Είναι μπάνε 2,5 ώρες ταινία, αλλά όποτε και να το βάλεις είναι απίστευτα. Έχει τέτοιο pacing όπου απλά δεν μπορείς να βαρεθείς, ούτε να νιώσεις μια στιγμή ότι τραβάει. Είτε απλά πηγαίνει από τη μία ιστορία στην άλλη, τη μία ιστορία στην άλλη. Δράση, αλλά με καλό τρόπο. Δηλαδή θυμίζει σε αυτή την άποψη Fury Road, επειδή απλά δεν σταματάει ποτέ. Ναι. Δεν σταματάει ποτέ. Ναι, είναι τρομερό pacing. Και εννοείται αυτό που μας δείχνει, γιατί μπορεί να μην σταματάει ποτέ, αλλά θα μπορούσε να είναι σκατά αυτά που μας δείχνει και να μην σταματάει ποτέ σκατήλα. Ναι. Αλλά εδώ έχεις και απίστευτη πολύ καλή δράση, από τις καλύτερες με χορογραφημένες μάχες, αυτή με το Thanos, ας πούμε. Οι βασικοί χαρακτήρες, γιατί εντάξει, έχει όλους αυτούς τους χαρακτήρες, αλλά δίνει το επίκεντρο σε μερικούς. Είναι η μία ιστορία του Thor, ξέρω εγώ, η άλλη του Iron Man, η άλλη του Captain America και αυτά. Σου δίνει όλα συναισθηματική, πολύ έντονο συναίσθημα και για να νοιαστείς κιόλας. Συναισθηματικό payoff. Συναισθηματικό payoff σε όλα. Και εννοείται η καρδιά της ταινίας είναι ο Θάνος, όπου τρομερός πώς το καταφέρανε, ξέρω εγώ, σε μια τέτοια ταινία να τον κάνουν να είναι τόσο καλός, που για μένα είναι σε blockbuster παίζει να είναι ο καλύτερος κακός που έχουμε δει. Και εμφανισιακά είναι απίστευτο το CGI. Δηλαδή τότε εδώ δίναν όντως προσοχή στο CGI. Και δεν τους αφήνουν και το χρόνο να το κάνουν όπως θέλανε. Και είναι... Ναι, υπέφερε το Black Panther σε αυτό το θέμα, γιατί το CGI εκεί ήταν χάλια. Οπότε είναι ξεκάθαρο ότι πήγαν όλοι στο Infinity War. Αλλά εντάξει, άξιζε. Ναι, είναι πραγματικά achievement. Και το είπα και για το Endgame, αλλά ισχύει και εδώ πέρα, γιατί είναι κάτι τέτοιο έχουμε νομίζω να το δούμε από το Empire Strikes Back. Μπράβο. Που εμείς δεν το είδαμε after the fact πολλά χρόνια. Παίζει το γεγονός ότι εμείς ήμασταν εδώ για να το δούμε και δεν ήταν κάτι που είδαμε απλά μετά από τόσα χρόνια. Μπράβο, Ήμασταν εκεί, ήταν in the moment. Είναι πραγματικά κάτι εντυπωσιακό. Μαζί σου. Και το πρώτο, νομίζω συμφωνούμε, πρέπει να έχετε καταλάβει ποιο είναι από αυτά που έχουμε πει. Ναι, ξεκάθαρα αυτό. Ήταν ανάμεσα Ant-Man and the Wasp και Thor το πρώτο, αλλά κατέληξα στον Guardians of the Galaxy 3. Και εγώ. Γιατί... Παιδιά, είναι η καλύτερη ταινία της Marvel με διαφορά του MCU. Ναι, είναι πραγματικά ταινία. Νομίζω, δηλαδή... Θα μπορούσε, είναι ταινία που θα πίστευα άμα την έβλεπα και στα Oscar. Ναι, που δεν θα γίνει. Που δεν θα γίνει. Αλλά έχει, είναι πραγματικά, δηλαδή αυτό που έκανε ο James Gunn είναι ξεκάθαρα... Κλαίγαμε βρε, κλαίγαμε στην κινηματογράφο. Εκτός από αυτό, είναι ότι πραγματικά νιώθεις ότι του είπανε κάνε ό,τι θες. Γιατί και στις άλλες Guardians ταινίες μπορεί να καταλάβεις ξεκάθαρα που είναι τα κομμάτια που ήταν η Marvel και είπε θέλουμε να το κάνουμε έτσι και να βάζουν τα δικιά τους ατζέντα και αυτά. Εδώ, επειδή κιόλας είναι ταινία που είναι πολύ τελική, που έχει πολύ finality και δεν κάνει setup τίποτα, είναι ξεκάθαρο ότι απλά τον αφήσανε να... They let him cook. Είναι, ο James Gunn είναι πάρα πολύ καλός. Ναι. Ο James Gunn έχει πάρα πολύ καλό vision, έχει πολύ καλή κατανόηση των συναισθημάτων του και τα συναισθήματα που θέλει να βγάλει και στους χαρακτήρες του. Είναι πολύ πιστευτός. Ό,τι έχει κάνει, το έχει κάνει με μεράκι. Φαίνεται ποιους χαρακτήρες έχει γράψει, έχει ξαναγράψει, έχει σκεφτεί ότι αυτό δεν θα κόλλαγε, θα βάλω κάτι άλλο. Φαίνεται. Αυτός ο άνθρωπος είναι πάρα πολύ καλός. Είναι από τους καλύτερους σκηνοθέτες σεναριογράφους, νομίζω πλέον. Ειδικά στο big blockbusters. Όπως Scooby-Doo και τέτοια. Ναι. Γι' αυτό λοιπόν, τα Scooby-Doo είναι καλές ταινίες. Εγώ περνάω καλά. Είναι fun. Είναι fun ταινίες. Δεν ξέρω για το καλές, αλλά είναι σίγουρα fun. Μάθιου Λιλάρντ για Όσκαρ για Σάγκη. Μάθιου Λιλάρντ για Όσκαρ για Σάγκη. Το Guardians το 3 είναι το θέμα ότι εκτός από όλο το συναισθηματικό τέτοιο που έχει, που εντάξει, light spoiler, δεν θα πω ακριβώς τι γίνεται, αλλά είναι λες και αυτός ο άνθρωπος όλες τις ώρες μπαίνει στο μυαλό μου και ξέρει τι θα είναι αυτό που θα με κάνει να νιώσω περισσότερο, να είμαι πιο συναισθηματικός ή γενικώς να μου βγάλει περισσότερο τέτοιο. Γιατί ο Μαν, χωρίς να πω ακριβώς τι γίνεται, στο τέλος αποφασίζει το τραγούδι που γίνεται στο τελευταίο sequence, ξέρω εγώ, το πολύ συναισθηματικό, όπου κλείνει ουσιαστικά την ιστορία της ταινίας, να βάλει το The Dog Days Are Over της Florence and the Machine. Όπου είναι κυριολεκτικά ένα τραγούδι όπου στο μυαλό μου, όποτε σκεφτόμουν
αν θα κάνω ποτέ ταινία ή σειρά που να έχει πολύ συστηματικό τέλος, πάντα σκεφτόμουν ότι αυτό θα είναι το τραγούδι στο τέλος. Οπότε ο Μάν το πήρα από το μυαλό μου και το έβαλε εκεί. Οπότε όταν απλά αρχίζει και παίζει αυτό το γιουκαλίλι και παίζει στην αρχή, με σφάσει. Και εγώ σαν να το ένιωθα, περίμενε, τώρα θα πει το Dog Days Are Over. Με το που το άκουσα. Δεν γίνεται, λέω. Οκ, πέτυχε τέλειο τέτοιο δηλαδή. Χωρίς να ξέρω ότι θα το παίξει το τραγούδι εννοείται πριν, παρότι είχε ανακοινωθεί από ό,τι φαίνεται. Ναι, εμείς δεν το ξέραμε, εντάξει, ακόμα καλύτερα κιόλας. Ναι, ξέρει να κάνει. Απλά να διαλέγει τα σωστά. Ναι, παιδιά, άμα δεν το έχετε δει, δείτε το. Δηλαδή. Ναι. Και η βία και ο τρόμος που έχει αυτή η ταινία, ναι. και ειδικά για ταινία MCU, ξέρω, είναι πολύ βίαιη και έχει πολύ φρικιαστικά πράγματα. Ναι. Δεν το είναι τέλεια, γιατί είναι και σε σημεία κιόλας όπου ταιριάζει με τη συναισθηματική φάση, δηλαδή προς το τέλος, ειδικά κάτι που έχει σχέση με τον κακό. Δηλαδή, επειδή ακριβώς τον έχει μισήσει τόσο πολύ τον κακό, πάντα αναφέρουμε ο High Evolutionary είναι πάρα πολύ ακόμη καλύτερος και από τον Ego, ας πούμε. Ναι. Δηλαδή, νιώθεις δηλαδή αξίζει η βία. Ναι, και εδώ θα γυρίσουμε αυτό που είπαμε, ότι γι' αυτό η πρώτη ταινία Guardians δεν χρειαζόταν έντονο κακό. Δεν χρειαζόταν έναν πολύ κομπλέξ έντονο κακό. Ναι. Γιατί ακριβώς στήσαμε, τώρα που τους έχουμε στήσει τους χαρακτήρες, τώρα είναι πρέπει να βρεθούν αντιμέτωποι με κομπλέξ κακούς. Και με κακούς που έχουν και σχέση μαζί. Και σχέση μαζί. Δεν θα πούμε πολλά γιατί ακόμα εντάξει, σχετικά φρέσκια είναι τώρα. Εντάξει, από την πρώτη σκηνή της ταινίας σου δείχνει. Το κρατήσαμε spoiler όλο το podcast, οπότε το κρατήσει να συνεχίσουμε. Επειδή εντάξει τώρα για αυτούς που μετράνε για το spoiler of the moon και Killers of the Flower Moon δεν είπαμε. Οπότε το κρατήσουμε έτσι spoiler free για αυτές, τις πιο φρέσκες ας πούμε. Ναι, και δεν χρειάζεται να πούμε συγκεκριμένα. Απλά μπορώ να πω ότι καταρχάς, όπως και το είπαμε και στο Endgame, αλλά εδώ είναι πιο εντυπωσιακό γιατί ισχύει σε όλους τους χαρακτήρες ότι όλοι έχουν το τέλος που έπρεπε να έχουν. Δηλαδή όλοι. Ναι, παιδιά, payoff παντού. Όσο περισσότερο το σκεφτείς, τόσο πολύ συνειδητοποιείς ότι κάθε χαρακτήρας είχε το τέλειο τέλος που θα έπρεπε να έχει από τους βασικούς. Δηλαδή καταλήγει εκεί που πρέπει να είναι, χωρίς να είναι τίποτα forced ή να κάνει τίποτα επιλογές μόνο και μόνο για να σε κάνει να νιώσει κάτι. Π.χ. να πεθάνει κάποιος που δεν θα βγάζει νόημα να πεθάνει. Δηλαδή είναι όλο πολύ σχεδιασμένο και εντάξει, το γεγονός ότι είναι πολύ Rocket ταινία βοηθάει για μένα. Ναι, μα του άξιζε του Rocket, παιδιά. Στα άλλα έμοιαζε να είναι λίγο πιο πίσω από τους άλλους, αλλά ταυτόχρονα να αναπτύσσεται. Και είχαμε εδώ τώρα την Rocket ταινία. Που αυτό γίνεται μια αναφορά στην τρίτη ταινία του και καλά, ότι τελικά αυτή η ιστορία τελικά ήταν πολύ του Rocket. Και βλέποντας και τις τρεις ταινίες back to back, actually, παρότι είναι, ειδικά στο πρώτο, είναι πιο πολύ στο background, συνειδητοποιήσω ότι πολύ από το συναισθηματικό κομμάτι και το πολύ συναισθηματικό φορτίο της ταινίας είναι ο Rocket πίσω από όλο αυτό. Δηλαδή, ο Star-Lord είναι είναι αυτό που έχει πει ο Bryan Cranston. Ο Rocket είναι ο χαρακτήρας που προσπαθεί να μην κλάψει. Είναι ο χαρακτήρας που προσπαθεί να μην δείξει συναίσθημα. Το κοινό θα κλάψει όταν αυτός δεν θα προσπαθήσει να κλάψει. Και όταν τον έχεις δει αυτό το χαρακτήρα που είναι πιο σκληρός από τους άλλους, πιο σκληροτράχυλος, γιατί έχει περάσει αυτό που έχει περάσει, θα το δείτε στην ταινία ή το έχετε δει, ή το παίζει πολύ ωραία. Εσένα σε χτυπάει ακόμα περισσότερο. Δηλαδή, όταν έχεις τον Rocket που είναι ο σκληρός στη ζωή χαρακτήρας και στο πώς αντιμετωπίζει τους φίλους του, όπου προσπαθεί να μην κλάψει, εσύ θα κλάψεις. Όταν θα κλάψει αυτός ο χαρακτήρας, εσύ θα πεθάνεις. Ναι. Το έχει πει ο Bryan Cranston, έχει απόλυτο δίκιο σε αυτό και ο James Gunn εδώ το πετυχαίνει τέλεια. Ο Bradley Cooper στο voice acting του Rocket είναι τρομερός. Είναι ίσως το πιο underrated performance στο MCU γιατί είναι μόνο φωνή. Είναι όλοι σε φάση, δεν τον βλέπω, οπότε σιγά. Όχι, είναι top tier και αυτό. Και πολύ καλή σκηνοθετημένη δράση. Δηλαδή το fight scene που γίνεται στο hallway εκεί προς το τέλος, νομίζω είναι το καλύτερο fight scene σε όλο το MCU. Σε θέμα στυλ τουλάχιστον. Είναι flawless. Όλη η μουσική, εντάξει, για ταινία Guardians είναι απίστευτα καλή, δηλαδή συγκεκριμένα εμένα έχω κρατήσει το Since You've Been Gone, τον Rainbow και το In The Meantime, το Space Hog, όπου είναι απλά, που έχει χρησιμοποιηθεί στα τρέιλερ πιο πολύ και εννοείται Dog Days Are Over. Είναι και το γεγονός δηλαδή ότι η μουσική έχει περάσει από τα 70s, έχει πάει στα 90s και στο τέλος φτάνει να είναι στα 2000-2010, δηλαδή σου δείχνει πως μαζί η μουσική δηλαδή λέει μια ιστορία όπως λέει και η ιστορία. Προχωράνε αυτοί οι χαρακτήρες και ξεχνάνε το παρελθόν και πάνε σε κάτι καινούριο. Δηλαδή είναι on point, είναι πραγματικά δηλαδή δεν έχω... Γενικά θα πω καλή φάση ταινιούλα. Ναι. Καλή φάση. Και είναι ξεκάθαρα το κύκνιο άσμα. Αυτό ο παραλληλισμός που έκανα πριν. Το ένα ήταν κύκνιο άσμα, το άλλο ήταν κόδων κινδύνου, σιρήνα κινδύνου, πείτε το όπως θέλετε. Είναι το αποκορύφωμα σε θέμα ποιότητας, καλλιτεχνικής ελευθερίας. Δηλαδή, γιατί βλέπεις πραγματικά ότι είναι ένα passion project όπου το έφτιαξε κάποιος που είχε όντως ένα vision και δεν ήταν απλά σε φάση
ας βάλουμε τον Vision, π.χ. επειδή πρέπει να το βάλουμε για να κάνουμε tease την επόμενη ταινία. Είναι, δηλαδή... Είναι γεμάτη. Είναι μια γεμάτη ταινία, παιδιά. Αν δηλαδή δεν υπήρχαν τα γεγονότα του Infinity War και του Endgame, όπου επηρεάζουν αυτή την ταινία, η τριλογία αυτή θα ήταν... Είναι ήδη η καλύτερη τριλογία του MCU και η καλύτερη για μένα Συμφωνώ. super hero trilogy. Ναι. Σαν ποιότητα... Δηλαδή μπορεί να κάνεις το debate ότι ας πούμε το Dark Knight είναι καλύτερο, αλλά σαν αλλά τριλογία... έχει κάποιες αδυναμίες στο Dark Knight, σαν τριλογία. Το Dark Knight Rises είναι κάτι και το Batman Begins είναι ok. Ναι. Ενώ το Guardians η τριλογία δηλαδή είναι σχεδόν flawless. Μα ένιωθα και πιο standalone αυτές τις ταινίες του Εκτός από το Dark 3 Knight. δυστυχώς λόγω του Infinity War και του Endgame. Δηλαδή δεν μπορεί να δεις το 3 Ναι. αν δεν έχεις δει αυτές τις ταινίες, γιατί σε φάση τι έγινε με την Gamora, γιατί είναι έτσι όλα αυτά. Δηλαδή παίζει αυτό. Αλλά πέρα από αυτό είναι ένα αποκορύφωμα, δηλαδή και με ολοκλήρωσε εμένα. Δεν έχω άλλο λόγο να δω MCU, γιατί αυτό είναι που περίμενα και επειδή είδα κάτι τόσο καλό που πραγματικά δεν πιστεύω ότι μπορεί να κάνω καλύτερα. Ακριβώς. Ναι. Παιδιά, Αυτό ήταν το podcast μας. κολλητική το θέμα ταινία. μας, Κολλήστε και εσείς με την κολλητική ταινία. Άμα έχουμε και άλλα podcast θα μας ακούσετε. Κάτι θέλω να πω σχετικά με αυτό, αλλά το ξέχασα, δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Και ναι, έτσι θα είναι η φάση. Θα ξεκινάμε με κάποια γενικά στην αρχή, λογικά. Θα δούμε. Ναι. Γιατί μπορεί να, δεν ξέρω, μπορεί να μου έρθουν άλλα. Ναι, από την editor εξαρτάται και από μένα. Εγώ άλλα απλά και εδώ έρχομαι, ναι. σκάω, μου δίνει να μικροφωνήσω λίγο. Sky. Ναι. Δεν κάνουμε τέτοια. Εδώ πέρα. Να μιλήσω. Ναι. Και απλά, ναι. Αυτό, παιδιά. Αυτό. Καλά Χριστούγεννα. Καλά Χριστούγεννα. Ναι, δεν Καλά ξέρω. Χριστούγεννα, δεν ξέρω. Όποτε βγει βγει. αυτό θα πω καλά Χριστούγεννα. Όποτε Πάντα βγει, είναι παιδιά. καλά τα Πάντα είναι καλά Χριστούγεννα. Τα Χριστούγεννα είναι ο λόγος όπου περνάει χαρούμενα η ζωή για μένα. Αυτό. Αυτό. Άντε. Άντε, bye. Γεια σας, παιδιά.